Άκουσα τον σύζυγό μου να λέει ότι βρήκε την αληθινή του αγάπη. Μια απλή κοπέλα που δεν ενδιαφέρεται για χρήματα. Και απλά γέλασα. Για 10 χρόνια πλήρωνα κάθε λογαριασμό, κάθε δόση, κάθε φάρμακο του πατέρα του, ενώ εκείνος νόμιζε ότι ήταν δική του επιτυχία. Πήρα τηλέφωνο την δικηγόρο μου και είπα με ήρεμη φωνή: ακύρωσε όλα τα πάντα. Μέσα σε 24 ώρες, ο κόσμος του κατέρευσε και εκεί άρχισε να συνειδητοποιεί ποια ήμουν πραγματικά. Αλλά ήταν πολύ αργά, γιατί δεν του χρειαζόμουν πια. 10 χρόνια. 10 ολόκληρα χρόνια έζησα σε αυτό το σπίτι στο Κολονάκι, πληρώνοντας κάθε λογαριασμό, κάθε δόση, κάθε χάπι για τον πεθερό μου. Και κανείς δεν το ήξερε. Κανείς δεν ρώτησε ποτέ. Ο Νίκος μπήκε στο σαλόνι εκείνο το βράδυ με τον ίδιο τρόπο που μπαίνει πάντα. Σαν να είναι δικός του ο κόσμος. Το σακάκι του πεταμένο στον καναπέ, το κινητό στο χέρι, τα μάτια του πουθενά κοντά μου. «Πρέπει να μιλήσουμε», είπε, χωρίς καν να με κοιτάξει. Κάθισα στην πολυθρόνα δίπλα στο παράθυρο, εκεί που κάθομαι πάντα όταν περιμένω να γυρίσει από τις επαγγελματικές συναντήσεις του. Ήξερα τι θα ερχόταν. Το ήξερα εδώ και 2 χρόνια. Αλλά περίμενα. «Ακούω», του είπα ήρεμα, διπλώνοντας τα χέρια μου στα γόνατά μου. Ο Νίκος πέρασε το χέρι του στα μαλλιά του. Αυτή η χειρονομία που κάνει όταν προετοιμάζεται να πει κάτι δύσκολο. Σαν να είναι αυτός το θύμα. «Βρήκα την αληθινή μου αγάπη, Αλεξάνδρα». Η φράση κρεμάστηκε στον αέρα. Ο ήχος του ονόματός μου στα χείλη του, τόσο ξένος, τόσο απόμακρος. «Α», ήταν το μόνο που είπα. Αυτό τον εξόργησε. Το είδα στα μάτια του. Περίμενε δάκρυα. Περίμενε οικεσίες. Περίμενε δράμα. «Λέγεται Σοφία», συνέχισε. Και η φωνή του είχε αυτό το τόνο. Σαν να μιλούσε για κάτι ιερό. Είναι απλή. Γνήσια. Δεν την νοιάζουν τα χρήματα. Δεν την νοιάζεται η εμφάνιση. Απλά με αγαπάει. Το «δεν την νοιάζουν τα χρήματα» με έκανε να θέλω να γελάσω. Αλλά κράτησα το πρόσωπό μου ήρεμο. «Η Σοφία από το πλάκα», ρώτησα ήρεμα. Η σερβιτόρα με τα ξανθά μαλλιά. Πάγωσε. Δεν περίμενε να ξέρω το όνομα. Δεν περίμενε να ξέρω τίποτα. «Πώς?» «Συνέχισε», τον διέκοψα, σηκώνοντας το χέρι μου. «Τι άλλο?» Ο Νίκος κοίταξε το πάτωμα. «Θέλω διαζύγιο». Σιωπή. Μόνο ο ήχος του κλιματιστικού, το απόμακρο βουητό της κυκλοφορίας έξω από το παράθυρο. Η Αθήνα συνεχίζει, ανεξάρτητα από το τι διαλύεται μέσα σε αυτούς τους 4 τοίχους. «Οκ», είπα. «Οκ», επανέλαβε, και ακούστηκε σχεδόν θυμωμένος. «Αυτό είναι όλο. Οκ». «Τι περίμενες, Νίκο?» Σηκώθηκα, πήρα το τσάι μου από το τραπέζι. Ήταν κρύο πια. Το κρατούσα εδώ και 1 ώρα περιμένοντάς τον. «Να σε παρακαλέσω. Να κλάψω. Να σου πω ότι δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα. Θα περίμενα κάτι», μουρμούρισε. 10 χρόνια, Νίκο. 10 χρόνια σου έδωσα. Και ποτέ δεν ήταν αρκετά, έτσι δεν είναι? Η φωνή μου παρέμεινε χαμηλή, ελεγχόμενη. «Η Σοφία είναι απλή, λες? Ωραίο. Εγώ ήμουν πολύπλοκη. Εγώ σε έβαλα να πληρώσεις ποτέ για κάτι». Το πρόσωπο του κοκκίνησε. Εσύ πάντα ήσουν τόσο ψυχρή, τόσο επαγγελματική, σαν να τα πάντα είναι συναλλαγή». «Συναλλαγή», επανέλαβα ήσυχα, αφήνοντας τη λέξη να καθίσει ανάμεσά μας. Ο Νίκος έβαλε τα χέρια στις τσέπες του. «Η μητέρα μου πάντα έλεγε ότι δεν ήσουν κατάλληλη για μένα. Ίσως είχε δίκιο». Και εκεί ήταν. Το μαχαίρι που περίμενε 10 χρόνια να το βγάλει. Η μητέρα του. Η Κατίνα. Η γυναίκα που με κοιτούσε σαν να ήμουν υπηρέτρια κάθε φορά που επισκεπτόμουν το σπίτι του στη Γλυφάδα. «Α, η μητέρα σου», είπα. Και τώρα ένα χαμόγελο ακούμπησε τα χείλη μου. Αυτή που καθόταν στο σαλόνι της και μου έλεγε ότι ήμουν τυχερή που βρήκα τον Νίκο. Γιατί τι ήμουν εγώ? Μια κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη, χωρίς οικογένεια, χωρίς καταγωγή. Η μητέρα μου προσπαθούσε να... «Η μητέρα σου δεν ξέρει τίποτα». Τον διέκοψα. Και για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ, η φωνή μου είχε μια ακμή. «Αλλά θα μάθει σύντομα». Πήγα στο γραφείο μου στη γωνία του σαλονιού. Άνοιξα το σιρτάρι. Πήρα το κινητό μου. Ο Νίκος με παρακολουθούσε, μπερδεμένος. Πάτησα το όνομα. Ελένη. 1 χτύπημα. 2 χτυπήματα. «Αλεξάνδρα». Η φωνή της Ελένης ήταν ξυπνιά και καθαρή, παρόλο που ήταν σχεδόν 11 το βράδυ. «Ελένη», είπα ήρεμα, κρατώντας τη ματιά μου καρφωμένη στον Νίκο. Εκτέλεσε το σχέδιο Ωμέγα. Σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. Και μετά, «Είσαι σίγουρη?» «Απόλυτα». «Εντάξει. Θα ξεκινήσω τώρα. Μέχρι αύριο το πρωί όλα θα έχουν κλείσει». «Ευχαριστώ, Ελένη». Έκλεισα την κλίση. Ο Νίκος με κοιτούσε σαν να μίλαγα σε άλλη γλώσσα. «Τι σχέδιο?» «Ποια Ελένη?»
Τι έκανες μόλις? Κάθισα ξανά στην πολυθρόνα μου, σταύρωσα τα πόδια μου και για πρώτη φορά σε 10 χρόνια τον κοίταξα κατάματα με απόλυτη ηρεμία. Η Ελένη Μαυρομάτη, η δικηγόρος μου και η κολλητή μου από το πανεπιστήμιο. Μόλις της είπα να ακυρώσει όλες τις πιστωτικές κάρτες που είναι στο όνομά μου. Αυτές που χρησιμοποιείς εσύ. Το πρόσωπό του έγινε χλωμό. Και μόλις της είπα να σταματήσει την πληρωμή για τα φάρμακα του πατέρα σου. Τι? Η φωνή του ήταν σχεδόν ένα ουρλιαχτό τώρα. Ο πατέρας μου είναι άρρωστος. Χρειάζεται αυτά τα φάρμακα. Ναι, είπα ήρεμα. Και εγώ τα πληρώνω εδώ και 8 χρόνια. 3.000 ευρώ τον μήνα για εισαγόμενα καρδιακά φάρμακα. Νόμιζες ότι τα πληρώνει η ασφάλεια? Ο Νίκος κούνησε το κεφάλι του. Όχι, όχι, δεν θα το κάνεις αυτό. Δεν είσαι τόσο σκληρή. Σκληρή. Σηκώθηκα αργά. Βήμα προς βήμα πλησίασα κοντά του. Σκληρή είναι η λέξη που χρησιμοποιείς όταν μια γυναίκα σταματά να είναι βολική. Ο πατέρας μου μπορεί να πεθάνει. Τότε καλύτερα να βρεις γρήγορα τη Σοφία, είπα ήρεμα. Η απλή, η γνήσια Σοφία που δεν την νοιάζουν τα χρήματα. Ίσως μπορεί να πληρώσει τα 3.000 ευρώ από το μισθό της σερβιτόρας. Ο Νίκος με κοίταξε σαν να με έβλεπε για πρώτη φορά. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Είμαστε παντρεμένοι. Όχι πια, είπα. Εσύ μόλις μου ζήτησες διαζύγιο, Νίκο. Και εγώ το δέχτηκα. Σημαίνει ότι δεν έχουμε πια υποχρεώσεις ο ένας τον άλλον. Θα το μετανιώσεις, είπε, και η φωνή του τρεμόπαιξε. Όταν ηρεμήσεις, θα το μετανιώσεις. Γύρισα την πλάτη μου. Πήγα στο παράθυρο. Κοίταξα την Ακρόπολη φωτισμένη στο βάθος. Τόσα χρόνια σε αυτή τη θέα. Τόσα χρόνια να αισθάνομαι φυλακισμένη σε αυτό το όμορφο κλουβί. Έξω, Νίκο, είπα χωρίς να τον κοιτάξω. Πάρε τα πράγματά σου και φύγε. Αύριο ο δικηγόρος θα επικοινωνήσει μαζί σου. Άκουσα τα βήματά του. Αργά, βαριά, σαστισμένα. Την πόρτα να ανοίγει. Και μετά, τη φωνή του από το κατόφλι. Ποιο σχέδιο, Ωμέγα? Γύρισα. Τον κοίταξα για τελευταία φορά εκείνο το βράδυ. Το σχέδιο που προετοίμαζα εδώ και 2 χρόνια, είπα ήσυχα. Από τη μέρα που έμαθα για τη Σοφία, η πόρτα έκλεισε πίσω του. Ο ήχος αντίχησε στο άδειο σαλόνι. Τελικός, οριστικός. Στάθηκα εκεί, δίπλα στο παράθυρο, κρατώντας ακόμα το κινητό μου. Τα χέρια μου δεν έτρεμαν. Η ανάσα μου ήταν σταθερή. Για πρώτη φορά σε 10 χρόνια ένιωσα ότι μπορούσα να αναπνεύσω πλήρως. Το κινητό χτύπησε. Ελένη, τα πάντα είναι σε κίνηση, είπε χωρίς προήμιο. Οι τράπεζες θα ενεργοποιήσουν τα μπλοκ αύριο πρωί στις 9. Η Pharmacare θα σταματήσει την παράδοση στις 6 το απόγευμα. Έχεις ακόμα χρόνο να το ακυρώσεις. Δεν θα το ακυρώσω. Ακούστηκε ένας μακρύς, αργός εκπνοή από την άλλη άκρη. Αλεξάνδρα, είσαι σίγουρη? Ο πεθερός σου. Ο Γιώργος πάντα ήταν καλός μαζί μου. Τη διέκοψα ήσυχα. Είναι ο μόνος από την οικογένεια του Νίκου που ποτέ δεν με αντιμετώπισε σαν να ήμουν κατώτερη. Γι' αυτό του δίνω 3 μήνες ακόμα. Μετά, ο γιος του θα πρέπει να αναλάβει τις ευθύνες του. 3 μήνες. Κατάλαβα. Θα το ρυθμίσω. Ακούστηκε το τυπικό πληκτρολόγιο στο φόντο. Η Ελένη δούλευε πάντα αργά. Κάτι άλλο. Το διαμέρισμα στο Παγκράτη. Αυτό που νίκιασε για τη Σοφία. Τελείωσα τη φράση της. Είναι στο όνομά μου. Το συμβόλαιο λύγει σε 5 μέρες. Δεν θα ανανεωθεί. Θα στείλω ειδοποίηση στον ιδιοκτήτη πρωί-πρωί. Ευχαριστώ, Ελένη. Αλεξάνδρα. Η φωνή της μαλάκωσε. Πώς είσαι? Για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ ένιωσα κάτι να σπάει μέσα μου. Κάτι μικρό, σαν μια ρογμή σε τοίχο από πάγο. Θα είμαι καλά, ψιθύρισα. Σύντομα, κατέβασα το τηλέφωνο. Το σαλόνι ήταν σιωπηλό τώρα. Μόνο το τικ-τακ του ρολογιού στον τοίχο, το μακρινό βουητό της Αθήνας έξω από το παράθυρο. Κάθισα στον καναπέ, αυτόν που ο Νίκος δεν έκατσε ποτέ. Πάντα έλεγε ότι ήταν πολύ σκληρός. Εγώ τον αγαπούσα γιατί με κρατούσε όρθια. Και τότε, για πρώτη φορά σε χρόνια, άφησα τον εαυτό μου να κλάψει. Όχι για τον Νίκο. Όχι για το χαμένο χρόνο. Έκλαψα από ανακούφιση. Γιατί τελικά, μετά από τόσο καιρό, δεν χρειαζόταν να προσποιούμε πια. Το κινητό μου χτύπησε στις 2 το πρωί. Αριθμός που δεν αναγνώριζα. Ναι, Αλεξάνδρα. Η φωνή της Κατίνας, της πεθεράς μου, ήταν οξία, πανικόβλητη. Τι έκανες? Σηκώθηκα από τον καναπέ όπου είχα αποκοιμηθεί. Το σαλόνι ήταν σκοτεινό. Μόνο τα φώτα της πόλης έμπαιναν από το παράθυρο. «Καλησπέρα, Κατίνα». «Μη μου κάνεις καλησπέρα», φώναξε. «Ο Νίκος μου είπε, θα κόψεις τα φάρμακα του Γιώργου». «Είσαι τρελή». Περπάτησα προς το παράθυρο. Ανάψαμε το μικρό φωτάκι δίπλα στην πολυθρόνα. «Ο γιος σας μου ζήτησε διαζύγιο, Κατίνα». «Δεν έχουμε πια υποχρεώσεις ο ένας τον άλλον». «Υποχρεώσεις. Ο Γιώργος είναι άρρωστος.
Χρειάζεται αυτά τα φάρμακα για να ζήσει. Και εγώ τα πληρώνω εδώ και 8 χρόνια, είπα ήρεμα. Πόσες φορές με ευχαριστήσατε, Κατίνα. Πόσες φορές ρωτήσατε πώς είμαι. Πόσες φορές με κοιτάξατε σαν να ήμουν κάτι περισσότερο από την γυναίκα που δεν ήταν αρκετά καλή για το γιο σας. Σιωπή. Μόνο η ανάσα της στην άλλη γραμμή. Το ήξερα, ψιθύρισα. Το ήξερα από την πρώτη μέρα ότι δεν με θέλατε εκεί, αλλά παρέμεινα. Γιατί αγαπούσα τον Νίκο. Γιατί πίστευα ότι κάποια μέρα θα με δείτε. Την πραγματική μου. Όχι η φτωχή κοπέλα από τη Θεσσαλονίκη, αλλά την Αλεξάνδρα. Αλεξάνδρα, παρακαλώ. Έχετε 3 μήνες. Τη διέκοψα. 3 μήνες να βρείτε λύση. Μετά, η ευθύνη είναι δική σας. Έκλεισα πριν προλάβει να απαντήσει. Το πρωί ήρθε γρήγορα. Το κινητό μου γέμισε με μηνύματα. Νίκος. Αλεξάνδρα, πρέπει να μιλήσουμε. Νίκος. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Νίκος. Η κάρτα μου δεν δουλεύει. Νίκος. Απαντήσε μου. Τα διάβασα όλα. Και δεν απάντησα σε κανένα. Αντί αυτού, ντύθηκα προσεκτικά. Το μαύρο κοστούμι, τα μαργαριταρένια σκουλαρίκια που μου είχε δώσει η γιαγιά μου. Αυτά που δεν φοράω ποτέ, γιατί ο Νίκος έλεγε ότι ήταν πολύ επίσημα για το σπίτι. Στις 9 και 5 το πρωί, ο Νίκος ήταν στην πόρτα. Τον άφησα να χτυπά 3 φορές πριν ανοίξω. Έδειχνε χάλια. Τα μάτια του κόκκινα, το πουκάμισο τσαλακωμένο. Μύριζε καπνό και κάτι πιο βαρύ. Απόγνωση. «Τι έκανες?» ήταν τα πρώτα του λόγια. «Καλημέρα, Νίκο», είπα σταυρώνοντας τα χέρια μου. «Θέλεις καφέ?» «Η κάρτα μου δεν δουλεύει. Πήγα να πληρώσω πρωινό και...» «Η κάρτα που είναι συνδεδεμένη με τον λογαριασμό της εταιρείας μου», τον διόρθωσα ήσυχα. «Ναι, την ακύρωσα. Πώς θα ζήσω?» Τον κοίταξα. Αυτόν τον άνδρα που νόμιζα ότι αγαπούσα. Αυτόν τον άνδρα που για 10 χρόνια δεν ρώτησε ποτέ πώς πληρώνονται οι λογαριασμοί. «Με τα λεφτά που κερδίζεις από τη δουλειά σου», είπα απλά. Το πρόσωπό του κοκκίνησε. «Η δουλειά μου...» «Ποια δουλειά, Νίκο?» Έκανα ένα βήμα πιο κοντά. «Η εταιρεία συμβούλου. Αυτή που σου έδωσε τα επαγγελματικά χαρτιά. Ήταν δική μου. Η εταιρεία εισαγωγών που διευθύνεις. Οι πελάτες ήταν δικοί μου. Το γραφείο στην Ομόνια. Το πληρώνω εγώ εδώ και 7 χρόνια». Κούνησε το κεφάλι του. «Όχι. Όχι. Εγώ δούλεψα για αυτά». «Δούλεψες». Γέλασα. Ένας κοφτός, σκληρός ήχος. «Πότε ακριβώς, Νίκο? Πότε σε είδα να δουλεύεις?» Γύρναγε σπίτι στις 5, κοιμώσουν μέχρι τις 10 τα Σαββατοκύριακα. Οι επαγγελματικές συναντήσεις ήταν με τη Σοφία. «Δεν είναι έτσι. Ξέρεις που ήμουν χθες στις 3 το πρωί?» Τον διέκοψα. «Στο γραφείο μου στο Κολονάκι. Εκεί που δεν επισκέφτηκες ποτέ. Έχεις ιδέα τι κάνω εκεί?» Σιωπή. «Διευθύνω την Pharmacare Hellas», είπα ήσυχα, παρακολουθώντας το πρόσωπό του. «Μία από τις μεγαλύτερες φαρμακευτικές εταιρείες εισαγωγής στην Ελλάδα. Την κληρονόμησα από τη γιαγιά μου όταν πέθανε, 2 χρόνια πριν τα παντρευτούμε. Εσύ ποτέ δεν ρώτησες από πού βγαίνουν τα χρήματα?» Τον είδα να χλωμιάζει. «Τα φάρμακα του πατέρα σου», συνέχισα. «Τα παράγει η εταιρεία μου. Δεν τα πληρώνεις καν. Τα παίρνεις με πλήρη έκπτωση. Πάντα. Δεν το ήξερα». «Ακριβώς», είπα απαλά. «Δεν το ήξερες. Γιατί ποτέ δεν ρώτησες. Ποτέ δεν σε ένιαξε πώς επιβιώνει αυτή η οικογένεια. Απλά πήρες. Και πήρες. Και πήρες». Ο Νίκος κάθισε στον καναπέ. Έβαλε το κεφάλι του στα χέρια του. «Τι θέλεις? Να σε παρακαλέσω? Να πω ότι λυπάμαι?» «Όχι», είπα. Και η φωνή μου ήταν πιο ήρεμη από ό,τι περίμενα. «Θέλω να υπογράψεις τα χαρτιά του διαζυγίου. Θέλω να φύγεις από τη ζωή μου. Και θέλω να μάθεις κάτι που έπρεπε να ξέρεις εδώ και χρόνια». Σήκωσε το κεφάλι του. Με κοίταξε. Πήγα στο γραφείο μου, άνοιξα το σιρτάρι και πήρα τον φάκελο. Αυτόν που κρατούσα κρυμμένο για 2 χρόνια. Τον έριξα στα γόνατά του. «Άνοιξέ τον». Με τρεμάμενα χέρια, άνοιξε τον φάκελο. Μέσα ήταν φωτογραφίες. Αυτός και η Σοφία, χέρι-χέρι στο πλάκα, φιλώντας έξω από το διαμέρισμα στο Παγκράτη, γελώντας σε μια καφετέρια στη Γλυφάδα. Χρονολογία στην κάτω δεξιά γωνία κάθε φωτογραφίας. 2 χρόνια πριν. «Πότε?» «Τα έμαθα όλα πριν 2 χρόνια», είπα ήσυχα. «Ένας φίλος σε είδε. Μου είπε. Προσέλαβα ιδιωτικό ερευνητή. Τα έμαθα όλα. Και... γιατί δεν είπες τίποτα?» Κάθισα στην πολυθρόνα απέναντί του. Σταύρωσα τα πόδια μου. «Γιατί δεν ήμουν έτοιμη να φύγω ακόμα?» Είπα απλά. Ακόμα πίστευα ότι ίσως κάτι μπορούσε να σωθεί. Ότι ίσως θα τελείωνες μόνος σου αυτή τη σχέση. Ότι ίσως θα γύριζες σε μένα. «Αλεξάνδρα, αλλά δεν το έκανες», συνέχισα. Και τώρα η φωνή μου είχε κάτι σκληρό μέσα της. «Αντίθετα, χθες ήρθες και μου είπες ότι βρήκες την αληθινή σου αγάπη.
Την απλή κοπέλα που δεν ενδιαφέρεται για τα χρήματα. Σηκώθηκα. Περπάτησα προς την πόρτα. Την άνοιξα διάπλατα. Τώρα φύγε. Και την επόμενη φορά που θα με δεις, θα είμαι με τον δικηγόρο μου. Ο Νίκος σηκώθηκε αργά, σαν γέρος. Περπάτησε προς την πόρτα. Σταμάτησε δίπλα μου. Θα τα βρούμε, ψιθύρισε. Θα βρω τρόπο να... Όχι, δεν θα τα βρείτε. Τον διέκοψα ήσυχα. Γιατί η Σοφία... Πήγαινε να τη βρεις, Νίκο. Πήγαινε στο διαμέρισμα που νίκιασες για αυτήν. Α, περίμενε. Το συμβόλαιο λύγει σε 5 μέρες. Και δεν θα ανανεωθεί. Τον είδα να καταλαβαίνει. Η αναγνώριση στα μάτια του. Αργή, τρομακτική. Όλα, ψέλισε. Όλα ήταν δικά μου. Τελείωσα για χάρη του. Πάντα ήταν. 24 ώρες αργότερα, ο κόσμος του Νίκου κατέρευσε εντελώς. Κάθομαι στο γραφείο μου στο Κολονάκι, έναν όροφο γεμάτο φυσικό φως με θέα την Ακρόπολη, όταν το κινητό της Ελένης χτυπάει. Ξεκίνησαν οι κλήσεις, λέει, και ακούω το χαμόγελο στη φωνή της. 3 πιστωτές τον τελευταίο 1 ώρα. Ο ιδιοκτήτης του διαμερίσματος έστειλε ειδοποίηση έξωσης και ο Νίκος σε κάλεσε 7 φορές. Δεν απαντάω. Το ξέρω. Γι' αυτό κάλεσε εμένα. Θέλει συνάντηση. Κοιτάζω από το παράθυρο. Η Αθήνα απλώνεται κάτω μου, αδιάφορη, συνεχίζοντας. Πόσες φορές κάθισα σε αυτό το γραφείο και αναρωτήθηκα τι θα ένιωθα αν τελικά τα έκοβα όλα. Τώρα ξέρω. Ησυχία. Πες του ότι μπορεί να έρθει αύριο στις 10. Εδώ, στο γραφείο. Στο γραφείο. Η Ελένη σταματάει. Είσαι σίγουρη? Δεν τον θέλεις? Θέλω να δει πού δουλεύω, λέω ήσυχα. Θέλω να καταλάβει επιτέλους ποια είμαι. Εκείνο το απόγευμα, η γραμματέας μου, η Μαρία, μπαίνει στο γραφείο με ένα περίεργο βλέμμα. «Κυρία Παπαδοπούλου», λέει, πάντα με φωνάζει με το επίθετο της γιαγιάς μου, όχι με αυτό του Νίκου που δεν πήρα ποτέ. «Υπάρχει μια κυρία στη ρεσεψιόν. Λέει ότι είναι η πεθερά σας». Το στομάχι μου σφίγγει. «Η Κατίνα». «Ναι, φαίνεται αναστατωμένη». Αναστενάζω. «Πες της να ανεβεί». Η Μαρία κουνάει το κεφάλι και φεύγει. Σηκώνομαι, ισιώνω το σακάκι μου, προετοιμάζομαι. Η Κατίνα μπαίνει 2 λεπτά αργότερα. Δεν την έχω δει ποτέ έτσι. Τα μαλλιά της ατιμέλητα, το μακιγιάζ της θολό. Φοράει τα καθημερινά της ρούχα, όχι τα κοστούμια της Σανέλ που της αρέσουν. «Αλεξάνδρα», λέει, και η φωνή της σπάει. «Κατίνα». Δείχνω την καρέκλα απέναντι από το γραφείο μου. Κάθισε. Κάθεται αργά. Κοιτάζει γύρω της. Τα διπλώματα στον τοίχο. Τις φωτογραφίες με υπουργούς και επιχειρηματίες. Το βραβείο επιχειρηματίας της χρονιάς από το περσινό επιμελητήριο. «Δεν ήξερα», ψιθυρίζει. «Όλα αυτά χρόνια. Δεν ήξερα. Δεν ρωτήσατε ποτέ». Σηκώνει το βλέμμα της. Και εκεί είναι το βάρος της συνειδητοποίησης. Ο Νίκος μου είπε. Για την εταιρεία. Για τα χρήματα. Για όλα. Κάθομαι στην καρέκλα μου. Σταυρώνω τα χέρια μου στο γραφείο. «Και γι' αυτό ήρθατε. Να με ρωτήσετε να τον βοηθήσω». «Όχι», λέει, και με εκπλήσει. «Ήρθα να ζητήσω συγγνώμη». Το δωμάτιο γίνεται ήσυχο. Μόνο ο ήχος της κυκλοφορίας έξω. Το μακρινό βουητό της πόλης. «Σε αντιμετώπισα φρικτά», συνεχίζει η Κατίνα. «Και τώρα τα μάτια της είναι υγρά. Σε κοίταζα σαν να ήσουν κατώτερη. Σαν να μας έκανες χάρη που μας επέτρεψες να είμαστε στη ζωή σου. Αλλά ήταν το αντίθετο, έτσι δεν είναι? Εσύ μας έκανες χάρες. Για χρόνια. Δεν μιλάω. Τι να πω? Ότι ναι, είχε δίκιο. Ότι κάθε Κυριακή που πήγαινα στη Γλυφάδα και άκουγα τα σχόλιά της, το «Πού είναι η οικογένειά σου, παιδί μου?» με τόνο λύπης που ήταν στην πραγματικότητα περιφρόνηση, ένιωθα να σμικραίνομαι. «Ο Γιώργος», λέει ξαφνικά. «Είναι στο νοσοκομείο». Το στομάχι μου στριφογυρίζει. Τι έγινε? Η καρδιά του. Χθες το βράδυ. Χρειαζόταν τα φάρμακά του και... δεν είχαμε. Προσπάθησα να τα αγοράσω, αλλά είναι τόσο ακριβά και δεν ήξερα ότι ήσουν εσύ που τα πλήρωνες όλα αυτά τα χρόνια. Κλείνω τα μάτια μου. Ο Γιώργος. Ο μόνος που πάντα με χαιρετούσε με γνήσια ζεστασιά. Που μου έφερνε μπουγέτσα από το αγαπημένο του μαγαζί κάθε φορά που τους επισκεπτόμουν. Που μου είπε μία φορά, ήσυχα ενώ η Κατίνα ήταν στην κουζίνα, «Είσαι καλό κορίτσι, Αλεξάνδρα. Μην αφήνεις κανέναν να σου πει διαφορετικά». «Ποιο νοσοκομείο?» ρωτάω. «Το Ερίκος Ντινάν». «Αλλά, Αλεξάνδρα, δεν ήρθα για να ζητήσω». Σηκώνω το χέρι μου, παίρνω το τηλέφωνο, παίρνω τη Μαρία. «Μαρία, επικοινώνησε με το Ερίκος Ντινάν. Ο κύριος Γιώργος Αντωνίου είναι εκεί. Θέλω πλήρη κάλυψη όλων των εξόδων. Και στείλε 3 μήνες προμήθεια φαρμάκων στο σπίτι του στη Γλυφάδα.
Σήμερα. Αμέσως, κυρία Παπαδοπούλου. Κλείνω το τηλέφωνο. Η Κατίνα με κοιτάζει, τα μάτια της διάπλατα. Γιατί, ψιθυρίζει. Μετά από όλα όσα. Γιατί ο Γιώργος ήταν πάντα καλός μαζί μου, λέω απλά. Και δεν τιμωρώ ανθρώπους για τα λάθη των άλλων. Βλέπω κάτι να σπάει στο πρόσωπό της. Σκύβει το κεφάλι, κλαίει. Πραγματικά κλαίει. Όχι τα θεατρικά δάκρυα που είδα σε οικογενειακές συγκεντρώσεις. Αλεξάνδρα, λέει ανάμεσα στα λυγμούς. Ο Νίκος, ο γιος μου είναι ενήλικος. Τελειώνω για χάρη της. Είναι ενήλικας, Κατίνα. Και έκανε επιλογές. Τώρα ζει με τις συνέπειες. Εκείνο το βράδυ, το κινητό μου ξεκινάει να χτυπάει συνεχώς. Αλλά δεν είναι ο Νίκος. Είναι νούμερο που δεν γνωρίζω. Απαντάω στην πέμπτη κλήση. Ναι, Αλεξάνδρα. Γυναικεία φωνή. Νέα. Τρεμάμενη. Είσαι η πρώην γυναίκα του Νίκου. Το στομάχι μου σφίγγει. Ποια είσαι? Σοφία. Ακούγεται έτοιμη να κλάψει. Πρέπει να μιλήσουμε. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Παρακαλώ. Τώρα κλαίει. Ο Νίκος, δεν ξέρω τι να κάνω. Ήρθε στο σπίτι μου χθες. Έλεγε ότι χρειάζεται χρήματα. Ότι όλα ήταν ψέματα. Ότι εσύ, ότι εγώ τι. Η φωνή μου είναι πάγος. Σιωπή. Και μετά, με μικρή φωνή, ότι εσύ είχες όλα τα χρήματα. Ότι αυτός δεν ήταν ποτέ επιχειρηματίας. Ότι ζούσε από εσένα. Και τώρα μου λέει ότι με αγαπάει. Ψιθυρίζει. Ότι θέλει να είμαστε μαζί. Αλλά πρέπει να βρούμε χρήματα. Ότι εσύ του πήρες τα πάντα. Κάθομαι στον καναπέ μου. Κοιτάζω την Ακρόπολη φωτισμένη έξω από το παράθυρο. Σοφία, λέω ήσυχα. Πόσο χρονών είσαι? 23. Θεέ μου, 23. Είναι μικρότερη από την ξαδέρφη μου. Άκουμε προσεκτικά, λέω. Και τώρα η φωνή μου είναι πιο απαλή. Ο Νίκος σε χρησιμοποιεί, όπως με χρησιμοποίησε και εμένα για 10 χρόνια. Η μόνη διαφορά είναι ότι εγώ είχα χρήματα να του δώσω. Εσύ δεν έχεις. Και τώρα που δεν έχει τίποτα, θα προσπαθήσει να πάρει ό,τι μπορεί από οπουδήποτε μπορεί. Αλλά μου είπε ότι με αγαπάει. Σου είπε ότι είμαι ψυχρή και ηλιστική. Τη διακόπτω. Σιωπή. Σου είπε ότι εσύ είσαι διαφορετική. Ότι είσαι απλή και γνήσια. Ότι δεν σε ενδιαφέρουν τα χρήματα. Πώς το ξέρεις? Γιατί αυτά είναι τα ίδια πράγματα που μου έλεγε και εμένα πριν 10 χρόνια. Λέω ήσυχα. Για την πρώην του. Και ξέρεις τι? Δεν ήταν αλήθεια τότε. Και δεν είναι αλήθεια τώρα. Ακούω την ανάσα της στην άλλη άκρη. Γρήγορη. Πανικόβλητη. Το διαμέρισμα στο Παγκράτη. Λέω. Το πλήρωνα εγώ. Το αυτοκίνητο που οδηγούσε. Εταιρικό. Δικό μου. Τα δείπνα στα ακριβά εστιατόρια. Η κάρτα μου. Όλα ήταν δικά μου, Σοφία. Και τώρα που δεν είναι, τι έχει να σου προσφέρει? Δεν είναι έτσι. Εμείς αγαπιόμαστε, τότε γιατί με παίρνεις τηλέφωνο? Ρωτάω ήσυχα. Σιωπή. Μακριά, φορτισμένη. Θα σου πω κάτι που θα σου γλιτώσει 10 χρόνια από τη ζωή σου. Λέω. Άκου πως σου μιλάει την επόμενη εβδομάδα. Όταν συνειδητοποιήσει ότι δεν μπορείς να του προσφέρεις τίποτα. Όταν καταλάβει ότι ο μισθός της σερβιτόρας δεν αρκεί για τον τρόπο ζωής που θέλει. Άκουσε πως σε κατηγορεί. Πως σου λέει ότι δεν είσαι αρκετά καλή. Πως θα βρει κάποια άλλη. Δεν θα το κάνει. Τη διακόπτω. Και όταν το κάνει, θυμήσου αυτή την κλίση. Και θυμήσου ότι σε προειδοποίησα. Κλείνω πριν προλάβει να απαντήσει. Η επόμενη μέρα, 10 το πρωί ακριβώς, ο Νίκος μπαίνει στο γραφείο μου. Η Ελένη είναι ήδη εκεί, κάθεται στην καρέκλα δίπλα στο γραφείο μου, με έναν σωρό έγγραφα μπροστά της. Ο Νίκος σταματάει στην πόρτα, κοιτάζει γύρω του. Πραγματικά βλέπει, για πρώτη φορά, το μέγεθος του γραφείου, τα έργα τέχνης στους τοίχους. Τη θέα. Κάθισε, Νίκο, λέει η Ελένη, δείχνοντας την καρέκλα απέναντί μας. Κάθεται αργά. Δείχνει χειρότερα από χθες. Το πουκάμισό του ίδιο. Τα μάτια του βαθιά μαυρισμένα. Αλεξάνδρα, αρχίζει. Κυρία Παπαδοπούλου, τον διορθώνει η Ελένη. Είμαστε σε επαγγελματικό περιβάλλον. Τον βλέπω να καταπίνει δύσκολα. Κυρία Παπαδοπούλου, επαναλαμβάνει. Και η λέξη ακούγεται ξένη στα χείλη του. Ο κύριος Αντωνίου χρειάζεται να υπογράψει τα έγγραφα του διαζυγίου. Τον διακόπτει η Ελένη, σπρώχνοντας ένα σωρό χαρτιά προς το μέρος του. Όλα τα περιουσιακά στοιχεία που νόμιζε ότι ήταν δικά του ήταν πάντα στο όνομα της κυρίας Παπαδοπούλου. Ως εκ τούτου, δεν υπάρχει τίποτα προς διανομή. Ο Νίκος με κοιτάζει. Αλεξάνδρα, παρακαλώ, αυτό που μπορώ να κάνω, λέω ήσυχα, είναι να συνεχίσω να πληρώνω τα φάρμακα του πατέρα σου για 3 ακόμα μήνες. Μετά είναι δική σου ευθύνη. 3 μήνες. Το πρόσωπό του χλωμιάζει. Πώς θα? Βρες δουλειά, λέει η Ελένη απλά.
Όπως κάνουν όλοι οι άλλοι. Σιωπή. Και μετά, κάτι σπάει μέσα του. Βλέπω το σημείο, το τρέμουλο στο κάτω χείλος, το κόκκινο στα μάτια. Θα χάσω τα πάντα, ψιθυρίζει. Όχι, λέω απαλά. Θα χάσεις τα πράγματα που ποτέ δεν ήταν δικά σου. Παίρνει το στυλό με τρεμάμενα χέρια. Υπογράφει σελίδα μετά σελίδα. Η υπογραφή του ατιμέλητη, βιαστική. Όταν τελειώνει, σπρώχνει τα χαρτιά πίσω προς την Ελένη και κοιτάζει απευθείας σε μένα. Η Σοφία με άφησε χθες το βράδυ. Δεν λέω τίποτα. Είπε ότι... Το πρόσωπό του συστρέφεται. Είπε ότι μίλησε μαζί σου. Ότι της είπες ότι θα την άφηνα. Δεν της είπα ότι θα την άφηνες, λέω ήσυχα. Της είπα ότι όταν συνειδητοποιούσες ότι δεν είχε χρήματα να σου δώσει, θα έβρισκες κάποια άλλη. Δεν είναι έτσι. Όχι. Σκύβω μπροστά, ακουμπώ τα χέρια μου στο γραφείο. Τότε πες μου, Νίκο. Πότε ακριβώς αποφάσισες ότι η Σοφία ήταν η αληθινή σου αγάπη? Πριν ή αφού έμαθες ότι δεν μπορούσε να σου προσφέρει τον τρόπο ζωής που είχες μαζί μου? Σιωπή. Σηκώνομαι, περπατώ προς το παράθυρο. Εδώ τελειώσαμε. Ακούω την καρέκλα του να τρίβεται στο πάτωμα. Τα βήματά του προς την πόρτα. Και μετά, ποτέ δεν με αγάπησες, λέει ήσυχα. Γυρνάω, τον κοιτάζω. Σε αγάπησα για 10 χρόνια, Νίκο, λέω, και η φωνή μου είναι σταθερή. Αλλά ποτέ δεν με ρώτησες ποια ήμουν πραγματικά. Ποτέ δεν ενδιαφερήθηκες να μάθεις. Για εσένα ήμουν απλά η γυναίκα που ήταν εκεί, που πλήρωνε τους λογαριασμούς, που κρατούσε την οικογένειά σου ασφαλή. Αλλά ποτέ δεν ήμουν πραγματικός άνθρωπος για σένα. Φεύγει χωρίς να πει άλλη λέξη. Η πόρτα κλείνει. Η Ελένη αναστενάζει. Καλά τα πήγες, λέει ήσυχα. Δεν απαντάω. Απλά κοιτάζω έξω από το παράθυρο την Αθήνα που απλώνεται κάτω μου. Και για πρώτη φορά σε 10 χρόνια, η θέα δεν μοιάζει με φυλακή. Μοιάζει με ελευθερία. Μια εβδομάδα αργότερα, κάθομαι στο γραφείο της Ελένης. Όχι του δικού μου. Το δικό της στο Σύνταγμα, όπου κανείς δεν με ξέρει. Έχουμε όλα τα έγγραφα απλωμένα μπροστά μας. Το διαζύγιο θα ολοκληρωθεί σε 2 μήνες, λέει, γυρίζοντας μια σελίδα. Ο Νίκος δεν διεκδίκησε τίποτα. Υπέγραψε τα πάντα χωρίς δικηγόρο. Γιατί δεν είχε χρήματα για δικηγόρο, μουρμουρίζω. Η Ελένη με κοιτάζει πάνω από τα γυαλιά της. Αλεξάνδρα, πρέπει να σου πω κάτι. Το στομάχι μου σφίγγει από τον τόνο της. Τι? Ο Νίκος προσπάθησε να πάρει δάνειο. Από 3 διαφορετικές τράπεζες. Όλες τον απέρριψαν. Γιατί δεν έχει περιουσιακά στοιχεία για εγγύηση. Ναι, σταματάει. Αλλά επίσης επειδή έβαλε εσένα ως αναφορά. Και όταν τον ρώτησαν για τη σχέση σας, είπε ότι είσαι η γυναίκα του. Οι τράπεζες με κάλεσαν για επιβεβαίωση. Σφίγγω τα χέρια μου. Και τι τους είπες? Την αλήθεια. Ότι είστε σε διαδικασία διαζυγίου. Ότι δεν έχει καμία νομική σχέση με τα περιουσιακά σου στοιχεία. Ότι... Κάνει παύση. Ότι δεν συνιστάται ως δανειολήπτης. Κλείνω τα μάτια μου. Το ήξερα ότι θα το προσπαθούσε. Το ήξερα. Υπάρχει κι άλλο, λέει η Ελένη ήσυχα. Η μητέρα του, η Κατίνα, ήρθε χθες στο γραφείο μου. Χωρίς ραντεβού. Τι ήθελε? Να της εξηγήσω πώς μπορεί να σε πείσει να επανεξετάσεις το διαζύγιο. Γελάω. Ένας σύντομος πικρός ήχος. Και τι της είπες? Ότι δεν είναι δική μου απόφαση. Ότι είσαι ενήλικη και έχεις πάρει την απόφασή σου. Σταματάει. Αλεξάνδρα, πρέπει να προετοιμαστείς. Θα προσπαθήσουν να σε πλησιάσουν με κάθε τρόπο. Ο Νίκος, η οικογένειά του, μπορεί ακόμα και να προσπαθήσουν να σε κάνουν να νιώσεις ένοχη. Πολύ αργά γι' αυτό, λέω ήσυχα. Ήδη με κάνανε να νιώθω ένοχη για 10 χρόνια. Εκείνο το απόγευμα επιστρέφω στο διαμέρισμα. Το διαμέρισμα που πλέον είναι μόνο δικό μου. Όλα τα πράγματα του Νίκου έχουν φύγει. Η Ελένη κανόνισε μια εταιρεία μετακόμισης να τα πάρει και να τα στείλει στη Γλυφάδα, στο σπίτι της μητέρας του. Περπατώ από δωμάτιο σε δωμάτιο. Το σαλόνι φαίνεται μεγαλύτερο τώρα. Πιο άδειο. Πιο ήσυχο. Το κινητό μου χτυπάει. Αριθμός άγνωστος. Για μια στιγμή σκέφτομαι να μην απαντήσω. Αλλά κάτι με κάνει να το σηκώσω. Ναι, Αλεξάνδρα. Ανδρική φωνή. Ηλικιωμένη. Κουρασμένη. Είμαι ο Γιώργος. Ο πεθερός μου. Η ανάσα μου κόβεται. Γιώργο, λέω απαλά. Πώς νιώθεις? Καλύτερα. Χάρη σε σένα. Ακούω την κόπωση στη φωνή του. Αλεξάνδρα, δεν σε καλώ για να σε παρακαλέσω. Ξέρω τι έκανε ο Νίκος. Ξέρω ότι δεν είναι δίκαιο να σε ρωτήσω για τίποτα. Τότε γιατί με παίρνεις τηλέφωνο? Σιωπή. Ακούω την ανάσα του. Αργή, δύσκολη. Για να σε ευχαριστήσω, λέει τελικά. Για όλα αυτά τα χρόνια. Η Κατίνα μου είπε ότι εσύ πλήρωνες τα φάρμακά μου. Εδώ και 8 χρόνια. Δεν το ήξερα, Αλεξάνδρα.
Ορκίζομαι, δεν το ήξερα. Ο Νίκος δεν σου το είπε ποτέ. Μου έλεγε ότι τα κάλυπτε η ασφάλεια. Ακούω κάτι να σπάει στη φωνή του. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι εσύ. Γιατί το έκανες? Δεν σου ζήτησα ποτέ τίποτα. Γιατί ήσουν πάντα καλός μαζί μου, λέω ήσυχα. Γιατί ήσουν ο μόνος που με αντιμετώπισε σαν άνθρωπο, όχι σαν ένα προσάρτημα του Νίκου. Ακούω έναν πνιχτό ήχο. Κλαίει. Αλεξάνδρα, λέει μετά από μια στιγμή. Δεν θα σε ενοχλήσω άλλο. Απλά ήθελα να σου πω ότι ήσουν πάντα καλό κορίτσι. Και ότι ο γιος μου ήταν ηλίθιος που σε έχασε. Γιώργο, και να σου πω κάτι ακόμα, συνεχίζει. Κάτι που έπρεπε να σου πω πριν από χρόνια. Η Κατίνα, η γυναίκα μου δεν είναι κακιά. Απλά φοβάται. Φοβάται ότι δεν είναι αρκετή. Γι' αυτό προσπαθεί να κάνει τους άλλους να νιώθουν μικροί. Για να νιώσει αυτή μεγάλη. Αυτό δεν δικαιολογεί. Όχι, δεν δικαιολογεί τίποτα. Με διακόπτει ήσυχα. Αλλά ίσως εξηγεί. Και ίσως κάποια μέρα να μπορέσεις να συγχωρέσεις. Όχι για χάρη μας. Για χάρη σου. Το τηλέφωνο κλείνει. Στέκομαι εκεί, κρατώντας το κινητό, κοιτάζοντας τον άδειο τοίχο. Το απόγευμα της επόμενης μέρας είμαι στο νοσοκομείο Ερίκος Ντινάν. Δεν το σχεδίασα. Απλά βρέθηκα να οδηγώ προς τα εκεί. Ανεβαίνω στο 3ο όροφο, στην καρδιολογική μονάδα. Ρωτάω για το δωμάτιο του Γιώργου Αντωνίου. Δωμάτιο 312, λέει η νοσοκόμα. Αλλά έχει επισκέπτες τώρα. Δεν πειράζει. Θα περιμένω. Κάθομαι στην αίθουσα αναμονής. 5 λεπτά αργότερα, η πόρτα του δωματίου ανοίγει. Βγαίνει η Κατίνα και πίσω της, ο Νίκος. Με βλέπουν την ίδια στιγμή. Η Κατίνα παγώνει. Ο Νίκος κοκκινίζει. «Αλεξάνδρα», λέει η Κατίνα ήσυχα. Δεν περίμενα να σε δω εδώ. Ήρθα να δω το Γιώργο», λέω. Σηκώνομαι από την καρέκλα. «Κοιμάται», λέει ο Νίκος. Και η φωνή του είναι παράξενα επίπεδη. Οι γιατροί του έδωσαν κάτι για τον πόνο. Κοιτάζω αυτόν τον άνδρα που ήταν σύζυγός μου για 10 χρόνια. Δείχνει διαφορετικός. Όχι μόνο εξωτερικά, αν και το κοστούμι έχει αντικατασταθεί με τζιν και μπλουζάκι. Αλλά κάτι στα μάτια του. Κάτι σπασμένο. «Αλεξάνδρα», λέει ξαφνικά. «Μπορώ να σου μιλήσω. Μόνο για 1 λεπτό». Κοιτάζω την Κατίνα. Κουνάει το κεφάλι της και περπατάει προς τον διάδρομο, αφήνοντάς μας μόνους. «Τι θέλεις, Νίκο?» Περνάει το χέρι του στα μαλλιά του. Αυτή η παλιά χειρονομία. Να πω συγγνώμη. Σιωπή. «Δεν ήξερα». Συνεχίζει και τώρα τα μάτια του είναι υγρά. «Δεν ήξερα πόσα έκανες. Πόσα έδινες. Πόσα θυσίαζες». «Δεν ήταν θυσία», λέω ήσυχα. «Ήταν αγάπη. Αυτό κάνεις όταν αγαπάς κάποιον. Φροντίζεις, προστατεύεις, δίνεις. Κι εγώ δεν έδωσα τίποτα». «Όχι», λέω απλά. «Δεν έδωσες». Κοιτάζει το πάτωμα. «Η Σοφία με άφησε. Η μητέρα μου με κοιτάζει σαν να είμαι αποτυχία. Ο πατέρας μου με ρώτησε πώς μπορούσα να τα καταστρέψω όλα με τόσο καλή γυναίκα. Ο Γιώργος είναι σοφός άνθρωπος. Αλεξάνδρα». Σηκώνει το βλέμμα του. Με κοιτάζει. «Υπάρχει καμία ελπίδα. Καμία ελπίδα να...» «Όχι». Τον διακόπτω απαλά, αλλά σταθερά. «Δεν υπάρχει. Ακόμα κι αν άλλαξα. Ακόμα κι αν...» «Νίκο, άκουμε». Κάνω ένα βήμα πιο κοντά. «Αυτό που είχαμε δεν ήταν πραγματικό. Δεν για σένα. Εγώ σε αγαπούσα, ναι. Αλλά εσύ αγαπούσες την ιδέα του να είσαι παντρεμένος με κάποια που θα σε φρόντιζε, που θα πλήρωνε τα πάντα, που θα σε άφηνε να προσποιείσαι ότι είσαι κάτι που δεν ήσουν. Δεν είναι έτσι. Είναι ακριβώς έτσι», λέω ήσυχα. «Και το ξέρεις. Γι' αυτό δεν μπορείς να με κοιτάξεις στα μάτια τώρα». Σηκώνει το βλέμμα του. «Και έχω δίκιο. Δεν μπορεί». Τα μάτια του γλιστράνε στο πλάι. «Πρέπει να φύγω», λέω, γυρίζοντας προς το διάδρομο. «Αλεξάνδρα». Η φωνή του με σταματάει. Το άξιζα. Όλα αυτά. Γυρίζω. Τον κοιτάζω για τελευταία φορά. «Το αξίζεις, Νίκο», λέω ήσυχα. «Αλλά όχι από εμένα. Όχι πια». 1 εβδομάδα αργότερα κάθομαι με την Ελένη σε ένα μικρό καφέ στο Κολονάκι. Όχι τα συνηθισμένα επαγγελματικά μας γεύματα, αλλά κάτι διαφορετικό. Πιο φιλικό. «Πώς νιώθεις?» ρωτάει, ανακατεύοντας τον καφέ της. «Παράξενα», παραδέχομαι. Σαν να ξύπνησα από μακρύ όνειρο. Εφιάλτη, θα έλεγα. Χαμογελώ. Ένα αληθινό χαμόγελο, το πρώτο εδώ και εβδομάδες. Ίσως. Αλλά ξέρεις τι είναι το παράξενο. Δεν νιώθω θυμό. Νιώθω ανακούφιση. Αυτό είναι υγιές, λέει η Ελένη. Σημαίνει ότι είσαι έτοιμη να προχωρήσεις. Το κινητό μου χτυπάει.
Μήνυμα από αριθμό που δεν αναγνωρίζω. Το ανοίγω. Αλεξάνδρα, είμαι ο Γιώργος. Μόλις βγήκα από το νοσοκομείο. Θα ήθελα να σε δω. Όχι για να ζητήσω τίποτα. Απλά για να σε ευχαριστήσω προσωπικά. Μόνος μου. Χωρίς την Κατίνα. Χωρίς τον Νίκο. Αν θέλεις, φυσικά. Κατανοώ αν δεν θέλεις. Αλλά θα μου έλειπες πολύ, αν δεν σε έβλεπα ποτέ ξανά. Δείχνω το μήνυμα στην Ελένη. Τι θα κάνεις? Ρωτάει. Κοιτάζω έξω από το παράθυρο. Την Αθήνα που κινείται, ζωντανή, ανεξάρτητη από τα δράματά μας. Θα τον δω, λέω ήσυχα. Ο Γιώργος δεν μου έκανε ποτέ κακό. Δεν είναι δίκαιο να τον τιμωρήσω για τα λάθη των άλλων. Η Ελένη χαμογελάει. Αυτό ακριβώς σε κάνει καλύτερη από αυτούς, Αλεξάνδρα. 2 μέρες αργότερα, συναντώ τον Γιώργο σε ένα ήσυχο καφενείο στο Κολονάκι. Φτάνω πρώτη. Παραγγέλνω ελληνικό καφέ. Ο Γιώργος φτάνει 10 λεπτά αργότερα. Περπατάει αργά. Προσεκτικά. Δείχνει γερασμένος από την τελευταία φορά που τον είδα. Αλεξάνδρα, λέει, και το χαμόγελό του είναι αληθινό. Ευχαριστώ που ήρθες. Πώς νιώθεις? Καλύτερα. Κάθεται απέναντί μου. Κάνει νόημα στον σερβιτόρο. Χάρη σε σένα. Γιώργο, δεν χρειάζεται να... Ναι, χρειάζεται. Με διακόπτει απαλά. Χρειάζεται να ξέρεις πόσο σημαντικό ήταν αυτό που έκανες. Όχι μόνο τα φάρμακα. Αλλά το γεγονός ότι το έκανες χωρίς να το πεις. Χωρίς να ζητήσεις κάτι σε αντάλλαγμα. Σιωπή. Ο σερβιτόρος φέρνει τον καφέ του. Αλεξάνδρα, λέει ο Γιώργος μετά από μια στιγμή. Υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις. Για τον Νίκο. Το στομάχι μου σφίγγει. Τι? Βρήκε δουλειά, λέει ήσυχα. Σε ένα εστιατόριο στη Γλυφάδα. Ως σερβιτόρος. Δεν ξέρω τι να πω. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή του που δουλεύει πραγματικά, συνεχίζει ο Γιώργος. Και είναι καταστροφικός. Τον απόλυσαν μετά από 3 μέρες. Τον πήραν πίσω μόνο επειδή ο ιδιοκτήτης με γνωρίζει από χρόνια. Γιατί μου λες αυτά? Ο Γιώργος με κοιτάζει στα μάτια. Γιατί θέλω να καταλάβεις, θέλω να ξέρεις ότι τον πονάω. Όχι γιατί είναι δυστυχισμένος, αλλά γιατί επιτέλους αντιμετωπίζει την πραγματικότητα. Και είναι ένα είδος ευλογίας. Ακόμα κι αν δεν το ξέρει ακόμα. Γιώργο, εσύ του έδωσες αυτό το δώρο, λέει ήσυχα. Τον ανάγκασες να μεγαλώσει. Και γι' αυτό σε ευχαριστώ. Κοιτάζω αυτόν τον ηλικιωμένο άνθρωπο απέναντί μου. Έναν άνθρωπο που πάντα με αντιμετώπιζε με ευγένεια, με σεβασμό, με αγάπη. Ο Νίκος δεν με χρειάζεται, Γιώργο, λέω απαλά. Χρειάζεται να μάθει να σταθεί μόνος του. Το ξέρω. Παίρνει το χέρι μου πάνω από το τραπέζι. Μια πατρική χειρονομία. Και γι' αυτό είσαι ελεύθερη. Επιτέλους. Φεύγουμε μαζί από το καφενείο. Ο Γιώργος περπατάει προς τη στάση του λεωφορείου. Γιώργο, τον φωνάζω. Πάρε ταξί. Εγώ πληρώνω. Γυρίζει. Χαμογελάει. Όχι, Αλεξάνδρα. Όχι πια. Είναι καιρός να σταθούμε στα πόδια μας. Όλοι μας. Τον βλέπω να φεύγει. Αυτόν τον ήσυχο, ευγενικό άνδρα που πάντα με αντιμετώπιζε σωστά. Και συνειδητοποιώ. Αυτό δεν είναι τέλος. Είναι αρχή. 3 εβδομάδες μετά τη συνάντηση με τον Γιώργο, κάθομαι στο γραφείο της θεραπεύτριάς μου, της Δ. Μαρίας Κωνσταντίνου. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι από τότε που ξεκίνησε το διαζύγιο. Πώς νιώθεις? Ρωτάει, ακουμπώντας το σημειωματάριό της. Σαν να αναπνέω για πρώτη φορά σε χρόνια, λέω, και συνειδητοποιώ ότι είναι αλήθεια. Αλλά επίσης, φοβισμένη. Φοβισμένη από τι? Κοιτάζω έξω από το παράθυρο του γραφείου της, έναν μικρό κήπο με λεμονιές. Από το πόσο εύκολο ήταν. Να τον αφήσεις. Να κόψω τα πάντα. Να σταματήσω να νοιάζομαι. Γυρίζω πίσω. Τη κοιτάζω. 10 χρόνια, Δόκτωρ Μαρία. 10 χρόνια νόμιζα ότι τον αγαπούσα. Και μέσα σε 1 εβδομάδα όλα τελείωσαν. Δεν τελείωσαν σε 1 εβδομάδα, λέει απαλά. Τελείωσαν σιγά σιγά. Για χρόνια. Απλά χρειάστηκε 1 εβδομάδα για να το αποδεχτείς. Σιωπή. Θυμάσαι? Συνεχίζει. Όταν ήρθες εδώ για πρώτη φορά πριν 2 χρόνια. Τι μου είπες? Θυμάμαι. Κάθισα σε αυτήν ακριβώς την καρέκλα και είπα: νομίζω ότι ο σύζυγός μου με απατάει. Αλλά δεν μπορώ να τον αφήσω γιατί η οικογένειά του με χρειάζεται. Και τι σου είπα εγώ? Ότι αν μένω για την οικογένειά του, δεν μένω για αγάπη. Μένω από ενοχή. Η Δ. Μαρία χαμογελάει. Ένα λυπημένο. Καταλαβαίνω χαμόγελο. Και πόσο χρόνο πήρε για να το καταλάβεις? 2 χρόνια, ψιθυρίζω. 2 χρόνια να βρω το θάρρος. Όχι, με διορθώνει ήσυχα. 2 χρόνια να φτιάξεις ένα σχέδιο. Να προστατέψεις τον εαυτό σου. Να βεβαιωθείς ότι όταν έφευγες, δεν θα μπορούσε να σε τραβήξει πίσω. Έχει δίκιο. Όλα αυτά τα έγγραφα, όλες αυτές οι ρυθμίσεις με την Ελένη, δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν προστασία. Αλεξάνδρα,
λέει η Δρεμπέτορ Μαρία σκύβοντας μπροστά. Πρέπει να σου πω κάτι. Κάτι που ίσως δεν θέλεις να ακούσεις. Το στομάχι μου σφίγγει. Τι? Αυτό που βίωσες, η συναισθηματική χειραγώγηση, η χρήση της ενοχής, η απειλή ότι η οικογένειά του θα υποφέρει αν έφευγες, δεν ήταν υγιές. Ήταν κακοποίηση. Η λέξη με χτυπάει σαν χαστούκι. Δεν με χτύπησε ποτέ, λέω αυτόματα. Ξέρω, αλλά η κακοποίηση δεν είναι μόνο σωματική. Παίρνει μια βαθιά ανάσα. Ο Νίκος σε χειραγώγησε συναισθηματικά. Σου έκανε να νιώθεις υπεύθυνη για την ευτυχία του, για την υγεία του πατέρα του, για τη σταθερότητα της οικογένειάς του. Και κάθε φορά που προσπαθούσες να θέσεις όρια, χρησιμοποιούσε ενοχή για να σε κρατήσει. Τα μάτια μου γεμίζουν δάκρυα. Αλλά εγώ τον άφησα να... Όχι, με διακόπτει σταθερά. Δεν τον άφησες. Σε χειραγώγησε να πιστέψεις ότι δεν είχες επιλογή. Βγαίνω από το γραφείο της Δρτρεμαρίας με ένα βάρος στο στήθος που δεν είχα όταν μπήκα. Οδηγώ αργά πίσω στο κολονάκι, στο διαμέρισμα. Μπαίνοντας, το τηλέφωνο του σπιτιού χτυπάει. Κανείς δεν χρησιμοποιεί αυτόν τον αριθμό πια. Μόνο οι παλιοί φίλοι, η οικογένεια του Νίκου. Σηκώνω αργά. Ναι, Αλεξάνδρα. Η φωνή της Κατίνας. Αλλά διαφορετική. Πιο μαλακή. Πιο ήσυχη. Μπορώ να έρθω να σε δω. Γιατί? Γιατί χρωστάω μια συγγνώμη. Μια πραγματική. Για μια στιγμή σκέφτομαι να πω όχι. Αλλά κάτι στη φωνή της με κάνει να σταματήσω. Εντάξει. 5 το απόγευμα. Η Κατίνα φτάνει ακριβώς στις 5. Όταν ανοίγω την πόρτα, σχεδόν δεν την αναγνωρίζω. Όχι το κοστούμι Σανέλ, όχι τα τακούνια. Απλά ρούχα, ελάχιστο μακιγιάζ. Δείχνει μικρή. Ευχαριστώ που δέχτηκες να με δεις, λέει ήσυχα. Της δείχνω να μπει. Κάθεται στον καναπέ, τον ίδιο καναπέ όπου ο Νίκος ποτέ δεν καθόταν. Θέλεις καφέ? Όχι, λέει, και μετά διορθώνει. Ευχαριστώ. Κάθομαι απέναντί της, περιμένω. Ο Γιώργος μου είπε ότι σε είδε. Αρχίζει. Μου είπε τι του είπες, για το πώς ο Νίκος χρειάζεται να σταθεί μόνος του. Δεν μιλάω. Και μου έκανε να καταλάβω κάτι. Συνεχίζει, και τώρα η φωνή της τρέμει. Ο Νίκος δεν ήταν ο μόνος που σε χρησιμοποιούσε. Εγώ επίσης. Κάθε φορά που σε προσκαλούσαμε για δείπνο και άφηνα να καταλάβεις ότι δεν ήσουν αρκετά καλή. Κάθε φορά που σε έκανα να νιώθεις μικρή, το έκανα για να με κάνει να νιώθω μεγάλη. Την κοιτάζω. Αυτή τη γυναίκα που με τρομοκρατούσε για 10 χρόνια. Τώρα φαίνεται απλά κουρασμένη. Γιατί? Ρωτάω ήσυχα. Γιατί με μισούσες τόσο πολύ? Δεν σε μισούσα, λέει, και τα μάτια της γεμίζουν δάκρυα. Σε ζήλευα. Η ομολογία με ευνηδιάζει. Ήσουν έξυπνη, ανεξάρτητη. Είχες επιχείρηση, είχες δική σου ταυτότητα. Εγώ, σκουπίζει τα μάτια της. Εγώ δεν ήμουν ποτέ τίποτα εκτός από η γυναίκα του Γιώργου, η μητέρα του Νίκου. Και όταν σε έβλεπα όλα όσα δεν είχα το θάρρος να γίνω. Κατίνα, όχι, άσε με να τελειώσω. Με διακόπτει. Πρέπει να πω αυτό. Για τόσα χρόνια σε έκανα να νιώθεις ότι δεν ήσουν αρκετή. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ ήμουν αυτή που δεν ήμουν αρκετή. Και τώρα που ο Νίκος, τώρα που όλα κατέρευσαν, συνειδητοποιώ ότι του έμαθα να συμπεριφέρεται έτσι. Του έμαθα ότι είναι εντάξει να παίρνεις από τους άλλους χωρίς να δίνεις πίσω. Την κοιτάζω Κλάινε. Αυτή τη δυνατή τρομακτική γυναίκα που νόμιζα ότι ήταν άτρωτη. Δεν περιμένω συγχώρεση, λέει ήσυχα. Δεν το αξίζω. Αλλά ήθελα να ξέρεις ότι λυπάμαι. Από βάθος καρδιάς. Σιωπή γεμίζει το δωμάτιο. Μόνο ο ήχος του ρολογιού. Το μακρινό βουητό της κυκλοφορίας. Κατίνα, λέω τελικά. Δεν μπορώ να σου πω ότι όλα είναι συγχωρεμένα. Θα ήταν ψέμα. Το ξέρω. Αλλά μπορώ να σου πω ότι καταλαβαίνω. Συνεχίζω. Και ότι ίσως κάποια μέρα μπορώ να αφήσω τον θυμό να φύγει. Σηκώνει το βλέμμα της, με κοιτάζει. Είσαι πολύ καλύτερη από μας, Αλεξάνδρα. Πάντα ήσουν. Μετά που φεύγει η Κατίνα, κάθομαι μόνη στο σαλόνι για ώρα. Το τηλέφωνο μου χτυπάει. Η Ελένη. Αλεξάνδρα, πρέπει να σου πω κάτι. Τι έγινε? Ο Νίκος προσπάθησε να πουλήσει μια ιστορία σε μια εφημερίδα. Το αίμα μου παγώνει. Τι είδους ιστορία? Για σένα. Για το πώς ήσουν ψυχρή και υπολογιστική. Πώς του πήρες τα πάντα σε εκδίκηση. Ακούω την οργή στη φωνή της. Αλλά μην ανησυχείς. Οι δικηγόροι μου ήδη έστειλαν επιστολή παύσης και απαγόρευσης. Αν δημοσιεύσει οτιδήποτε, θα τον μηνύσουμε για συκοφαντική δυσφήμιση. Κλείνω τα μάτια μου. Φυσικά θα προσπαθούσε κάτι τέτοιο. Υπάρχει κι άλλο, λέει η Ελένη ήσυχα. Η εφημερίδα μου έστειλε αντίγραφο της ιστορίας που προσπάθησε να πουλήσει. Θέλεις να το δεις? Όχι, λέω αμέσως. Και μετά,
Ναι, στείλε το. 10 λεπτά αργότερα ανοίγω το email. Διαβάζω τη δήλωση του Νίκου. Γεμάτη ψέματα, στρεβλώσεις, μισοαλήθειες. Με λέει χειριστική, ελεγκτική, εκδικητική. Αλλά το χειρότερο μέρος. Το μέρος που με κάνει να νιώσω αηδία. Λέει, η πρώην γυναίκα μου χρησιμοποίησε την ασθένεια του πατέρα μου ως όπλο. Απείλησε να του κόψει τη φροντίδα αν δεν υπέγραφα το διαζύγιο. Αυτό είναι το είδος ανθρώπου που είναι. Διαβάζω τη φράση ξανά και ξανά. Και συνειδητοποιώ. Αυτός πραγματικά πιστεύει ότι είμαι εγώ το τέρας. Παίρνω τηλέφωνο την Ελένη. Θέλω να τον συναντήσω. Τι? Όχι, Αλεξάνδρα. Αυτό δεν είναι καλή ιδέα. Χρειάζεται να τον δω. Μια τελευταία φορά. Χρειάζεται να του πω κάτι. Τι? Την αλήθεια. Τον επόμενο απόγευμα συναντώ τον Νίκο σε ένα μικρό καφέ στο Παγκράτη. Όχι στο Κολονάκι, όχι στη Γλυφάδα. Ουδέτερο έδαφος. Φτάνει 10 λεπτά αργά. Φοράει τη στολή του εστιατορίου. Κάθεται απέναντί μου χωρίς να παραγγείλει τίποτα. Η δικηγόρος σου μου είπε να μην μιλήσω στον τύπο, λέει αμυντικά. Ήρθα να σου πω κάτι, λέω ήσυχα. Και χρειάζομαι να το ακούσεις χωρίς να με διακόψεις. Σταυρώνει τα χέρια του. Περιμένει. Για 10 χρόνια αρχίζω. Σε αγάπησα με κάθε κομμάτι του εαυτού μου. Πλήρωσα τους λογαριασμούς σου, τη φροντίδα του πατέρα σου, τον τρόπο ζωής σου. Και ποτέ, ούτε μία φορά, δεν σου ζήτησα ευχαριστώ. Αλεξάνδρα, δεν τελείωσα. Σηκώνω το χέρι μου. Ποτέ δεν σου ζήτησα ευχαριστώ γιατί νόμιζα ότι έτσι κάνεις όταν αγαπάς κάποιον. Δίνεις. Προστατεύεις. Θυσιάζεσαι. Τα μάτια του κοιτάζουν κάτω. Αλλά ξέρεις τι συνειδητοποίησα. Συνεχίζω. Ότι δεν ήταν αγάπη. Ήταν χειραγώγηση. Κάθε φορά που προσπαθούσα να θέσω όρια, μου έλεγες ότι ο πατέρας σου θα πέθαινε. Ότι η οικογένειά σου θα κατέρεε. Ότι όλα ήταν δική μου ευθύνη. Δεν το εννοούσα έτσι. Ναι, το εννοούσες, λέω σταθερά. Και το χειρότερο. Τώρα προσπαθείς να με κάνεις κακό στον τύπο. Να πεις στον κόσμο ότι εγώ είμαι το τέρας. Επειδή τι? Επειδή δεν ήθελα να σε υποστηρίζω άλλο. Μου πήρες τα πάντα. Δεν ήταν δικά σου. Η φωνή μου υψώνεται για πρώτη φορά. Ποτέ δεν ήταν δικά σου, Νίκο. Ήταν δικά μου. Και για 10 χρόνια τα μοιράστηκα μαζί σου. Και όταν σταμάτησα δεν σου πήρα τίποτα. Απλά σταμάτησα να δίνω. Σιωπή. Θέλεις να ξέρεις γιατί έκοψα τα φάρμακα του πατέρα σου? Ρωτάω ήσυχα. Όχι για να τον τιμωρήσω. Όχι για εκδίκηση. Αλλά γιατί αν δεν το έκανα, θα συνέχιζες να με χειραγωγείς για πάντα. Θα χρησιμοποιούσες την ασθένειά του ως όπλο για να με κρατήσεις δέσμια. Τον βλέπω να καταπίνει δύσκολα. Και ξέρεις το πιο λυπηρό? Συνεχίζω. Δεν μετανιώνεις που με πλήγωσες. Μετανιώνεις που έχασες τα χρήματά μου. Δεν είναι έτσι. Τότε γιατί προσπάθησες να πουλήσεις την ιστορία? Τον διακόπτω. Γιατί προσπάθησες να με καταστρέψεις δημόσια? Δεν έχει απάντηση. Σηκώνομαι από την καρέκλα, παίρνω την τσάντα μου. Αυτή είναι η τελευταία φορά που θα μιλήσουμε, Νίκο, λέω ήσυχα. Από εδώ και πέρα, όλα περνούν από δικηγόρους. Και αν προσπαθήσεις ξανά να με βλάψεις, με οποιονδήποτε τρόπο, θα με βρεις μπροστά σου στο δικαστήριο. Γυρίζω για να φύγω. Αλεξάνδρα! Σταματώ. Δεν γυρίζω. Ποτέ έγινες τόσο σκληρή. Γυρίζω αργά. Τον κοιτάζω για τελευταία φορά. Τη μέρα που συνειδητοποίησα ότι η καλοσύνη χωρίς όρια είναι αυτοκαταστροφή. Φεύγω από το καφέ, μπαίνω στο αυτοκίνητό μου. Τα χέρια μου τρέμουν στο τιμόνι. Το κινητό μου χτυπάει. Η Ελένη. Πώς πήγε? Όπως περίμενα, λέω. Δεν κατάλαβε τίποτα. Αλεξάνδρα, λέει ήσυχα. Υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις. Κάτι που έμαθα σήμερα το πρωί. Το στομάχι μου σφίγγει. Τι? Ο Νίκος δεν είναι μόνος του. Υπάρχει κάποια άλλη. Δεν νιώθω τίποτα. Ούτε θυμό, ούτε πόνο. Μόνο περιέργεια. Ποια? Μια φίλη της Σοφίας, 35 χρονών, διαζευγμένη με παιδιά και κάνει παύση. Και έχει επιχείρηση, μια επιτυχημένη. Και τότε καταλαβαίνω. Ο Νίκος δεν άλλαξε. Απλά βρήκε άλλο ένα θύμα. 2 μήνες αργότερα το διαζύγιο οριστικοποιείται. Κάθομαι στο δικαστήριο με την Ελένη δίπλα μου, βλέποντας τον δικαστή να υπογράφει τα τελικά έγγραφα. Ο Νίκος κάθεται στην άλλη πλευρά της αίθουσας, μόνος του. Δεν κοιτάζει προς το μέρος μου ούτε μία φορά. Το διαζύγιο εγκρίνεται, λέει ο δικαστής. Το δικαστήριο κλείνει. Και έτσι, μετά από 10 χρόνια, τελειώνει. Όχι με φωνές, όχι με δράμα. Απλά με την υπογραφή σε ένα χαρτί. Έξω από το δικαστήριο, η Ελένη με αγκαλιάζει. Πώς νιώθεις? Ελεύθερη, λέω. Και είναι αλήθεια. Περπατώντας προς το αυτοκίνητο, ακούω βήματα πίσω μου. Γυρίζω. Είναι ο Νίκος. Αλεξάνδρα, περίμενε. Η Ελένη σφίγγει την τσάντα της.
Αλεξάνδρα, δεν χρειάζεται να... Είναι εντάξει, λέω ήσυχα. 1 λεπτό. Η Ελένη απομακρύνεται, αλλά παραμένει αρκετά κοντά για να παρακολουθεί. Τι θέλεις, Νίκο? Δείχνει διαφορετικός από την τελευταία φορά. Πιο καθαρός, πιο συγυρισμένος. Το κοστούμι φαίνεται καινούριο. Ήθελα να σου πω ότι λυπάμαι. Περιμένω. Όλα αυτά τα χρόνια. Συνεχίζει. Και η φωνή του είναι χαμηλή. Σε θεώρησα δεδομένη. Νόμιζα ότι όλα όσα έκανες ήταν φυσικά. Ότι αυτό κάνουν οι σύζυγοι. Οι σύζυγοι υποστηρίζουν ο ένας τον άλλον. Λέω ήσυχα. Εγώ σε υποστήριζα. Εσύ με χρησιμοποιούσες. Κοιτάζει το πεζοδρόμιο. Το ξέρω τώρα. Γιατί μου λες αυτά? Τώρα. Γιατί ξεκίνησα θεραπεία, λέει, και με εκπλήσει. Ο πατέρας μου με ανάγκασε. Είπε ότι αν δεν πήγαινα, θα με έδιωχνε από το σπίτι. Ο Γιώργος. Πάντα σοφός. Και η θεραπεύτρια μου βοήθησε να δω... Σταματάει. Καταπίνει. Να δω πόσο εγωιστής ήμουν. Πόσο σε πλήγωσα. Σιωπή μεταξύ μας. Ο ήχος των αυτοκινήτων που περνούν. Το μακρινό βουητό της Αθήνας. Είμαι χαρούμενη που πας σε θεραπεία, λέω τελικά. Πραγματικά. Αλλά δεν αλλάζει τίποτα μεταξύ μας. Το ξέρω, λέει γρήγορα. Δεν περιμένω. Δεν ελπίζω να με πάρεις πίσω. Απλά ήθελα να ξέρεις ότι καταλαβαίνω τώρα. Και ότι λυπάμαι. Κοιτάζω αυτόν τον άνδρα. Αυτό το ξένο πρόσωπο που μια φορά νόμιζα ότι ήταν το σπίτι μου. Σου εύχομαι τα καλύτερα, Νίκο, λέω απαλά. Πραγματικά. Αλλά μακριά από μένα. Περπατώ προς το αυτοκίνητο. Δεν κοιτάζω πίσω. Εκείνο το βράδυ κάθομαι στο μπαλκόνι του διαμερίσματος με ένα ποτήρι κρασί. Η Ακρόπολη λάμπει στο βάθος. Όμορφη, αιώνια, αδιάφορη στα μικρά ανθρώπινα δράματα. Το κινητό μου χτυπάει. Αριθμός που δεν γνωρίζω. Για μια στιγμή σκέφτομαι να μην απαντήσω. Αλλά κάτι με κάνει να το κάνω. Ναι. Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου. Γυναικεία φωνή. Επίσημη. Επαγγελματική. Ναι, μιλάτε. Είμαι η Θεοδόρα Βασιλείου, από το περιοδικό Οικονομικός Παρατηρητής. Θέλουμε να κάνουμε ένα άρθρο για επιτυχημένες επιχειρηματίες στην Ελλάδα. Το όνομά σας προτάθηκε από πολλές πηγές. Κάθομαι πιο όρθια. Ένα άρθρο. Ναι, η Pharmacare Hellas είναι μία από τις πιο επιτυχημένες εταιρείες στον κλάδο. Και εσείς, λίγοι ξέρουν την ιστορία σας. Ότι κληρονομήσατε την εταιρεία σε ηλικία 25 ετών και την τριπλασιάσατε σε μέγεθος. Δεν δίνω συνεντεύξεις συνήθως. Το ξέρουμε, λέει η Θεοδόρα. Γι' αυτό θα ήταν ακόμα πιο ενδιαφέρον. Η αόρατη επιχειρηματίας που κρατάει χαμηλό προφίλ ενώ χτίζει αυτοκρατορία. Σκέφτομαι. Για 10 χρόνια κρυβόμουν. Κρατούσα χαμηλό προφίλ επειδή ο Νίκος δεν ήθελε να νιώθει μικρός. Επειδή η οικογένειά του δεν καταλάβαινε ποια ήμουν πραγματικά. Αλλά τώρα. Εντάξει, λέω. Θα το κάνω. Η συνέντευξη δημοσιεύεται 2 εβδομάδες αργότερα. Εξώφυλλο του περιοδικού. Η φωτογραφία μου στο γραφείο. Με φόντο την Ακρόπολη. Ο τίτλος «Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου. Η αόρατη δύναμη της ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας». Το άρθρο λέει την ιστορία μου, όχι όλη, αλλά αρκετά. Για τη γιαγιά που μου άφησε την εταιρεία. Για το πώς δούλεψα σιωπηλά για χρόνια, χτίζοντας, αναπτύσσοντας, επεκτείνοντας. Για το πώς η Pharmacare τώρα εξάγει σε 10 χώρες. Δεν αναφέρει το διαζύγιο. Δεν αναφέρει τον Νίκο. Μόνο εμένα. Το κινητό μου δεν σταματάει να χτυπάει εκείνη τη μέρα. Επαγγελματικές κλήσεις, συγχαρητήρια από συναδέλφους. Και μετά, ένα μήνυμα που με κάνει να παγώσω. «Αλεξάνδρα, είδα το άρθρο. Είμαι τόσο περήφανος για σένα». «Γιώργος», χαμογελώ. Τουλάχιστον ένας άνθρωπος από εκείνη την οικογένεια πάντα με έβλεπε. 1 εβδομάδα μετά τη δημοσίευση, κάθομαι σε ένα εστιατόριο στο Κολονάκι με μια φίλη από το πανεπιστήμιο, τη Μαρία, όχι τη θεραπεύτρια, μια άλλη Μαρία που έχασα επαφή επειδή ο Νίκος πάντα έλεγε ότι ήταν πολύ θορυβώδης. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι δεν ήξερα τίποτα για την εταιρεία σου», λέει η Μαρία κουνώντας το κεφάλι της. «Όλα αυτά τα χρόνια νόμιζα ότι ήσουνα, δεν ξέρω, απλά παντρεμένη». «Ήμουν», λέω ήσυχα. Και αυτό ήταν το πρόβλημα. Εκείνη τη στιγμή βλέπω κάτι που με κάνει να παγώσω. Στην άλλη άκρη του εστιατορίου, ο Νίκος κάθεται με μια γυναίκα. Πρέπει να είναι η νέα του σχέση. Αυτή που ανέφερε η Ελένη. Η γυναίκα γελάει, ακουμπά το χέρι της στο δικό του. Ο Νίκος χαμογελάει, εκείνο το χαμόγελο που μου έδειχνε κάποτε. Η Μαρία ακολουθεί το βλέμμα μου. «Αυτός είναι». «Ναι, θέλεις να φύγουμε?» «Όχι», λέω, και έκπληκτα συνειδητοποιώ ότι εννοώ. «Όχι, είμαι καλά».
Και είμαι, κοιτάζοντας τον εκεί με άλλη γυναίκα, δεν νιώθω θυμό. Δεν νιώθω πόνο. Νιώθω ανακούφιση. Ανακούφιση ότι δεν είμαι πια εγώ εκείνη η γυναίκα. Η Μαρία με μελετά. Ξέρεις τι βλέπω όταν σε κοιτάζω τώρα? Τι? Την Αλεξάνδρα που γνώρισα στο πανεπιστήμιο. Την έξυπνη, δυνατή, γεμάτη όνειρα κοπέλα. Την είχα χάσει για χρόνια. Χαίρομαι που επέστρεψες. Τα μάτια μου γεμίζουν δάκρυα. Κι εγώ. Ο Νίκος με βλέπει καθώς φεύγουμε. Παγώνει. Το ποτήρι στο χέρι του σταματάει στη μέση του δρόμου προς τα χείλη του. Περνάω δίπλα από το τραπέζι του. Η γυναίκα μαζί του με κοιτάζει. Νέα, όμορφη, με ένα επαγγελματικό ύφος που αναγνωρίζω. Επιχειρηματίας. Αλεξάνδρα, λέει ο Νίκος. Σηκώνεται αμήχανα. Νίκο, λέω ευγενικά, χωρίς να σταματήσω. Καλό βράδυ. Έξω από το εστιατόριο, η Μαρία γελάει. Αυτό ήταν τέλειο. Τι? Η έκφρασή του. Φαινόταν σαν να είδε φάντασμα. Χαμογελώ. Ίσως είδε. Το φάντασμα της γυναίκας που νόμιζε ότι με γνώριζε. Εκείνο το βράδυ, επιστρέφοντας στο διαμέρισμα, το κινητό μου χτυπάει. Άγνωστος αριθμός. Ξανά. Απαντάω προσεκτικά. Ναι, Αλεξάνδρα. Γυναικεία φωνή. Νέα, τρεμάμενη. Δεν με ξέρεις. Λέγομαι Αναστασία. Είμαι η νέα σχέση του Νίκου. Το στομάχι μου σφίγγει. Γεια σου, Αναστασία. Λυπάμαι που σε ενοχλώ, λέει γρήγορα. Ξέρω ότι είναι παράξενο, αλλά χρειάζομαι να μου πεις κάτι. Κάθομαι στον καναπέ. Τι θέλεις να ξέρεις? Είναι αλήθεια, ψιθυρίζει. Όλα όσα είπε για σένα. Ότι ήσουν ελεγκτική. Ότι τον χειραγώγησες. Ότι του πήρα τα πάντα σε εκδίκηση. Τελειώνω για χάρη της. Σιωπή. Αναστασία, λέω ήσυχα. Θα σου πω την αλήθεια. Και μετά, εσύ θα αποφασίσεις τι πιστεύεις. Εντάξει. Ο Νίκος με χρησιμοποίησε για 10 χρόνια. Αρχίζω. Και η φωνή μου είναι σταθερή. Ζούσε από τα χρήματά μου, την εταιρεία μου, τις επαφές μου. Και όταν τον ρώτησα πώς πλήρωνε τους λογαριασμούς, πώς συντηρούσε την οικογένειά του, ξέρεις τι έλεγε? Τι? Τίποτα. Γιατί ποτέ δεν ρώτησε. Ποτέ δεν του πέρασε από το μυαλό να ρωτήσει. Ακούω την ανάσα της στην άλλη γραμμή. Και όταν του έκοψα την πρόσβαση, συνεχίζω. Δεν του πήρα τίποτα που ήταν δικό του. Απλά σταμάτησα να δίνω τα δικά μου. Αλλά τα φάρμακα του πατέρα του τα πλήρωνα εδώ και 8 χρόνια, λέω ήσυχα. 3.000 ευρώ τον μήνα. Ο Νίκος το χρησιμοποιούσε ως όπλο. Κάθε φορά που προσπαθούσα να θέσω όρια, μου έλεγε ότι ο πατέρας του θα πέθαινε. Αναστασία, αυτό δεν είναι αγάπη. Είναι χειραγώγηση. Μακριά σιωπή. Γιατί με παίρνεις τηλέφωνο? Ρωτάω απαλά. Πραγματικά. Γιατί, λέει, και τώρα η φωνή της σπάει. Γιατί σήμερα, όταν μιλήσαμε για το μέλλον, μου είπε ότι θα μπορούσα να τον βοηθήσω με την επιχείρησή μου. Ότι έχει ιδέες, επαφές. Και όταν ρώτησα τι επαφές, δεν μπορούσε να μου πει. Και μετά σε είδε στο εστιατόριο. Και τον τρόπο που σε κοίταξε, τι τρόπο? Σαν να είδε κάτι που έχασε, ψιθυρίζει. Και τότε κατάλαβα. Δεν με βλέπει. Βλέπει την εταιρεία μου. Κλείνω τα μάτια μου. Η ίδια ιστορία, ξανά και ξανά. Αναστασία, λέω ήσυχα. Έχεις παιδιά? Ναι, 2. 7 και 9 χρονών. Τότε άκουσέ με πολύ προσεκτικά, λέω. Ό,τι και να σου λέει ο Νίκος για μένα, ό,τι και να σου υποσχεθεί για το μέλλον σας. Παρακολούθησε τις πράξεις του, όχι τα λόγια του. Και προστάτεψε την επιχείρησή σου. Προστάτεψε τα περιουσιακά σου στοιχεία. Μην κάνεις το λάθος που έκανα εγώ. Να πιστέψεις ότι η αγάπη σημαίνει να δίνεις τα πάντα χωρίς να λαμβάνεις τίποτα σε αντάλλαγμα. Αλεξάνδρα, ψιθυρίζει. Ευχαριστώ. Μην με ευχαριστείς, λέω. Απλά προστάτεψε τον εαυτό σου. Και τα παιδιά σου. Κλείνω το τηλέφωνο. Κάθομαι εκεί, στο σκοτεινό σαλόνι, κοιτάζοντας τα φώτα της Αθήνας. Και συνειδητοποιώ κάτι που με κάνει να νιώσω ταυτόχρονα λυπημένη και ελεύθερη. Ο Νίκος δεν άλλαξε. Δεν θα αλλάξει ποτέ. Αλλά εγώ άλλαξα. Και αυτή είναι η μόνη αλήθεια που έχει σημασία. 3 μήνες μετά την κλήση της Αναστασίας, κάθομαι στο γραφείο μου όταν η Μαρία, η γραμματέας μου, μπαίνει με ένα παράξενο βλέμμα. Κυρία Παπαδοπούλου, υπάρχει κάποιος στη ρεσεψιόν που ζητάει να σας δει. Ποιος? Κάνει παύση. Ο κύριος Νίκος Αντωνίου. Λέει ότι είναι επίγον. Το στομάχι μου σφίγγει. Πες του ότι δεν δέχομαι επισκέπτες χωρίς ραντεβού. Του το είπα. Λέει ότι δεν θα φύγει μέχρι να μιλήσει μαζί σας. Αναστενάζω. Εντάξει, 10 λεπτά. Όχι περισσότερο. Ο Νίκος μπαίνει 5 λεπτά αργότερα. Δείχνει κουρασμένος.
Βαθιοί κύκλοι κάτω από τα μάτια, το πουκάμισο τσαλακωμένο. Το κοστούμι που φορούσε στο εστιατόριο πριν 3 μήνες έχει αντικατασταθεί με απλά ρούχα. «Αλεξάνδρα», λέει, και ακούω την απόγνωση στη φωνή του. «Ευχαριστώ που με δέχεσαι». «Έχεις 10 λεπτά», λέω, χωρίς να τον καλέσω να καθίσει. «Τι θέλεις?» Περνάει το χέρι του στα μαλλιά του. Η παλιά, νευρική χειρονομία. Είμαι σε πρόβλημα. Δεν είναι πρόβλημά μου. Ο πατέρας μου, λέει γρήγορα. Είναι πάλι στο νοσοκομείο. Η καρδιά του επιδεινώθηκε. Χρειάζεται χειρουργείο, αλλά δεν έχουμε τα χρήματα και... Σταμάτα, σηκώνω το χέρι μου. Σταμάτα ακριβώς εκεί. Με κοιτάζει, τα μάτια του διάπλατα. Ο Γιώργος είχε χειρουργείο πριν από 2 μήνες, λέω ήσυχα. Η εταιρεία μου το κάλυψε. Μίλησα προσωπικά με τον καρδιολόγο του. Ο Γιώργος είναι σταθερός, παίρνει τα φάρμακά του και δεν χρειάζεται άλλο χειρουργείο. Το πρόσωπό του χλωμιάζει. Οπότε θα ρωτήσω ξανά, λέω. Και τώρα η φωνή μου είναι πάγος. Γιατί είσαι εδώ? Κοιτάζει το πάτωμα. Έχω χρέη. Και οι πιστωτές απειλούν να με πάνε στο δικαστήριο. Τι είδους χρέη? Σιωπή. Νίκο, λέω σταθερά. Τι είδους χρέη? Από επενδύσεις, μουρμουρίζει. Η Αναστασία μου έδωσε χρήματα για μια ευκαιρία. Ένα μαγαζί εστίασης. Αλλά τα πράγματα δεν πήγαν καλά και την οδήγησε στην πτώχευση. Τελειώνω για χάρη του. Σηκώνει το βλέμμα του έκπληκτος. Πώς το ξέρεις? Γιατί με πήρε τηλέφωνο πριν από 1 μήνα? Λέω ήσυχα. Με ρώτησε αν γνώριζα έναν καλό δικηγόρο. Της έδωσα το όνομα της Ελένης. Το πρόσωπό του κοκκινίζει. Δεν ήθελα να... Ναι, ήθελες. Τον διακόπτω. Ακριβώς όπως ήθελες με εμένα. Βρήκες μια επιτυχημένη γυναίκα, της έδωσες όνειρα και μετά πήρες τα πάντα. Δεν ήταν έτσι. Τότε πες μου. Σταυρώνω τα χέρια μου. Πώς ήταν? Σιωπή. Ακριβώς, λέω. Και τώρα ήρθες σε μένα. Γιατί ξέρεις ότι είμαι η μόνη που είχε πάντα αρκετά χρήματα για να σε σώσει. Αλεξάνδρα, παρακαλώ. Όχι. Η φωνή μου είναι σταθερή, τελική. Όχι πια, Νίκο. Έκανα αυτό το λάθος 1 φορά. Δεν θα το κάνω ξανά. Αλλά τα χρέη είναι δικά σου. Όχι δικά μου. Στέκομαι, περπατώ προς την πόρτα. Την ανοίγω. Ήρθε η ώρα να φύγεις. Με κοιτάζει και για μια στιγμή βλέπω κάτι να σπάει στο πρόσωπό του. Όχι θυμό, αλλά συνειδητοποίηση. Η αργή, φρικτή συνειδητοποίηση ότι δεν μπορεί πια να με χειραγωγήσει. Πάντα ήσουν τόσο ψυχρή, λέει ήσυχα. Όχι, λέω. Απλά έμαθα επιτέλους να προστατεύω τον εαυτό μου. Φεύγει χωρίς άλλο λόγο. Εκείνο το απόγευμα το κινητό μου χτυπάει. Η Ελένη. Αλεξάνδρα, χρειάζεται να σου πω κάτι. Τι έγινε? Ο Νίκος κατέθεσε αγωγή εναντίον σου. Το αίμα μου παγώνει. Για ποιο λόγο? Ισχυρίζεται ότι τον εξαπάτησες κατά τη διάρκεια του γάμου σας. Ότι κρύφτηκες περιουσιακά στοιχεία. Ότι δικαιούται μερίδιο της Φάρμακερ. Γελάω. Ένας σκληρός, άτονος ήχος. Είναι τρελός. Είναι απελπισμένος, λέει η Ελένη. Και επικίνδυνος. Αλεξάνδρα, αυτή η αγωγή δεν έχει κανένα νομικό έρισμα. Όλα τα περιουσιακά στοιχεία ήταν πάντα στο όνομά σου, κληρονομημένα πριν από το γάμο. Θα την απορρίψει το δικαστήριο σε λίγες εβδομάδες. Αλλά μιλάει με δημοσιογράφους. Προσπαθεί να καταστρέψει τη φήμη σου δημόσια. Κλείνω τα μάτια μου. Φυσικά, όταν όλα τα άλλα αποτυγχάνουν, προσπαθεί να με πληγώσει με τον μόνο τρόπο που μπορεί. Τι μου προτείνεις? Σιωπή, λέει η Ελένη αμέσως. Δεν λες τίποτα δημόσια. Αφήνεις εμένα να χειριστώ τη νομική πτυχή. Και περιμένεις. Οι αγωγές χωρίς βάση καταραίουν από μόνες τους. Αλλά η ζημιά έχει ήδη αρχίσει. Την επόμενη μέρα, ένα ταμπλόιντ δημοσιεύει άρθρο. Η ψυχρή CEO που κατέστρεψε τον σύζυγό της. Το άρθρο γεμίζει με παραμορφωμένες αλήθειες και ευθείες ψευδείς καταγγελίες. Λέει ότι εγώ κρύφτηκα τον πλούτο μου από τον Νίκο, ότι τον χειραγώγησα να υπογράψει έγγραφα που δεν καταλάβαινε, ότι χρησιμοποίησα την ασθένεια του πατέρα του για εκβιασμό. Το κινητό μου ξεκινάει να χτυπάει συνεχώς. Δημοσιογράφοι, συνάδελφοι, φίλοι. Όλοι θέλουν να ξέρουν την αλήθεια. Δεν απαντάω σε κανέναν. 3 μέρες αργότερα, κάθομαι στο διαμέρισμα όταν το κουδούνι της πόρτας χτυπάει. Ανοίγω προσεκτικά. Είναι η Κατίνα και είναι θυμωμένη. «Πώς τολμάς?» λέει, η φωνή της τρέμει. «Πώς τολμάς να κάνεις αυτό στο γιο μου?» «Καλησπέρα, Κατίνα», λέω ψύχραιμα. «Γιατί ακριβώς μιλάς?» «Η αγωγή. Ο Νίκος λέει ότι τον απείλησες, ότι η αγωγή δεν έχει καμία βάση». Τη διακόπτω.
Και το ξέρεις. Αλλά του κατέστρεψες τη ζωή. Όχι, λέω. Και τώρα η φωνή μου έχει μια αιχμή. Αυτός κατέστρεψε τη δική του ζωή. Εγώ απλά σταμάτησα να τη διορθώνω. Είναι ο γιος μου. Και είναι ενήλικας. Η φωνή μου υψώνεται. Κατίνα, πότε θα σταματήσεις να τον προστατεύεις από τις συνέπειες των πράξεών του? Με κοιτάζει, έκπληκτη από το ξέσπασμά μου. Τον μεγάλωσες να πιστεύει ότι ο κόσμος του χρωστάει τα πάντα. Συνεχίζω. Ότι οι γυναίκες υπάρχουν για να τον εξυπηρετούν. Ότι δεν χρειάζεται να δουλέψει, να προσπαθήσει, να πάρει ευθύνες. Και τώρα που η πραγματικότητα τον χτύπησε, με κατηγορεί σε μένα. Δεν είναι έτσι. Είναι ακριβώς έτσι, λέω. Και το πιο λυπηρό. Συνεχίζεις να το κάνεις. Ακόμα και τώρα. Ήρθες εδώ να με κατηγορήσεις αντί να πεις στον γιο σου να σταματήσει να ψεύδεται. Η Κατίνα κοιτάζει το πάτωμα. Και μετά ήσυχα. Ο Γιώργος δεν ξέρει τίποτα για την αγωγή. Φυσικά και δεν ξέρει. Γιατί ξέρετε ότι θα ντρεπόταν? Σιωπή. Κατίνα, λέω πιο απαλά. Πριν από λίγους μήνες, ήρθες εδώ και ζήτησες συγγνώμη. Είπες ότι καταλάβαινες. Τι άλλαξε? Ήταν πριν ο Νίκος καταρρεύσει εντελώς, ψιθυρίζει. Πριν χάσει τα πάντα. Τώρα δεν έχει τίποτα. Ούτε εργασία, ούτε χρήματα, ούτε αξιοπρέπεια. Και αυτό είναι δική μου ευθύνη. Με κοιτάζει. Τα μάτια της γεμίζουν δάκρυα. Ήσουν το μόνο σταθερό πράγμα στη ζωή του. Ναι, λέω ήσυχα. Και αυτό ήταν το πρόβλημα. Δεν έμαθε ποτέ να είναι σταθερός μόνος του. 2 εβδομάδες αργότερα, η αγωγή απορρίπτεται. Όπως προέβλεψε η Ελένη, το δικαστήριο την θεώρησε αβάσιμη και κακόπιστη. Αλλά η ζημιά έχει γίνει. Οι εφημερίδες δημοσίευσαν την ιστορία. Οι άνθρωποι μίλησαν. Και παρόλο που τώρα η αλήθεια είναι ξεκάθαρη, κάποιοι ακόμα πιστεύουν τα ψέματα. Κάθομαι στο γραφείο μου μια βροχερή Πέμπτη, όταν η Μαρία μου φέρνει το ταχυδρομείο. Ανάμεσα στα επαγγελματικά φακέλους, υπάρχει ένας φάκελος γραμμένος με χέρι. Τον ανοίγω προσεκτικά. Μέσα είναι ένα γράμμα. Αγαπητή Αλεξάνδρα, δεν σου έχω ζητήσει ποτέ συγγνώμη με το σωστό τρόπο. Όχι με λόγια που προσπαθούν να σε χειραγωγήσουν, αλλά με λόγια αληθινούς. Λυπάμαι. Λυπάμαι για τα 10 χρόνια που σου έκλεψα. Λυπάμαι για το πώς σε αντιμετώπισα. Λυπάμαι που σε έκανα να νιώθεις μικρή όταν πάντα ήσουν γιγάντια. Η αγωγή ήταν λάθος. Το ξέρω. Την ανακάλεσα αμέσως μετά την απόρριψη. Αλλά ξέρω ότι η ζημιά έχει γίνει. Δεν σε παρακαλώ να με συγχωρέσεις. Δεν το αξίζω. Απλά θέλω να ξέρεις ότι επιτέλους το καταλαβαίνω. Εσύ δεν ήσουν το πρόβλημα. Ποτέ δεν ήσουν. Το πρόβλημα ήμουν πάντα εγώ. Νίκος. Κρατώ το γράμμα. Κοιτάζω έξω από το παράθυρο. Η βροχή χτυπάει το τζάμι. Μια σταθερή υπνοτιστική ρυθμός. Για πρώτη φορά σε μήνες νιώθω κάτι να σπάει μέσα μου. Όχι με δάκρυα. Όχι με θυμό. Με ανακούφιση. Επιτέλους, αυτός το είπε. Επιτέλους, παραδέχτηκε την αλήθεια. Αλλά δεν αλλάζει τίποτα. Διπλώνω το γράμμα, το βάζω στο σιρτάρι του γραφείου μου. Ίσως κάποια μέρα να μπορέσω να το διαβάσω χωρίς να νιώθω τίποτα. Αλλά όχι σήμερα. Εκείνο το βράδυ, το κινητό μου χτυπάει. Ο Γιώργος. Αλεξάνδρα, λέει, και η φωνή του ακούγεται κουρασμένη. Έμαθα για την αγωγή. Για το γράμμα. Για όλα. Γιώργο, ντρέπομαι, ψιθυρίζει. Ντρέπομαι για το γιο μου. Για τη γυναίκα μου. Για όλη μου την οικογένεια. Δεν είναι δική σου ευθύνη. Είναι, λέει σταθερά. Είμαι ο πατέρας του. Και απέτυχα. Απέτυχα να τον μάθω να είναι άνθρωπος. Δεν ξέρω τι να πω. Αλεξάνδρα, συνεχίζει. Θέλω να σου πω κάτι. Κάτι που έπρεπε να σου πω πριν από χρόνια. Τι? Ήσουν η καλύτερη νύφη που θα μπορούσαμε ποτέ να έχουμε. Λέει, και η φωνή του σπάει. Και δεν το εκτιμήσαμε. Κανείς από μας. Και τώρα που έχεις φύγει, συνειδητοποιώ πόσο κενό άφησες. Τα μάτια μου γεμίζουν δάκρυα. Θα μου λείψεις, ψιθυρίζει. Θα μου λείψεις, κόρη μου, κόρη μου. Ποτέ δεν με φώναξε έτσι πριν. Θα μου λείψεις κι εσύ, Γιώργο. Λέω, και τώρα κλαίω. Πάρα πολύ. Φρόντισε τον εαυτό σου. Λέει. Και μην κοιτάξεις πίσω. Εμείς δεν το αξίζουμε. Εσύ το αξίζεις. Λέω. Πάντα το άξιζες. Το τηλέφωνο κλείνει. Κάθομαι εκεί, στο σκοτεινό διαμέρισμα, κρατώντας το κινητό, κλαίοντας. Όχι για τον Νίκο, όχι για την Κατίνα, αλλά για τον Γιώργο. Για τον καλό, ευγενικό άνθρωπο που θα άφηνα πίσω. Και συνειδητοποιώ. Η απελευθέρωση έρχεται πάντα με κάποιο τίμημα. Το ερώτημα είναι αν το τίμημα αξίζει. Και καθώς κοιτάζω την Ακρόπολη έξω από το παράθυρο, φωτισμένη, αιώνια, όμορφη, ξέρω την απάντηση. Ναι. Αξίζει κάθε δάκρυ. 6 μήνες αργότερα.
Στέκομαι μπροστά από ένα μικρό καφενείο στο Κολονάκι, όχι το παλιό μου διαμέρισμα, που πούλησα πριν από 3 μήνες. Αυτό το καφενείο είναι διαφορετικό. Παλιό, παραδοσιακό, με μικρά τραπέζια στο πεζοδρόμιο και τη μυρωδιά φρεσκοψημένου ελληνικού καφέ. Αγόρασα το καφενείο πριν από 2 μήνες. Όχι ως επένδυση, όχι για κέρδος, αλλά επειδή όταν το είδα, κάτι μέσα μου είπε «Αυτό είναι σπίτι». Ανοίγω την πόρτα, το κουδουνάκι χτυπάει, ένας παλιός, οικείος ήχος. Μέσα, ο Θανάσης, ο ηλικιωμένος άνδρας που διευθύνει το μαγαζί για χρόνια, κάνει τον καφέ της πρωινής παραγγελίας. «Καλημέρα, κυρία Αλεξάνδρα», λέει, χαμογελώντας. «Θανάση, πόσες φορές πρέπει να σου πω? Απλά Αλεξάνδρα. Παλιά συνήθεια». Γελάει. Κάθομαι στο αγαπημένο μου τραπέζι δίπλα στο παράθυρο. Το ίδιο τραπέζι όπου κάθισα την πρώτη φορά που επισκέφτηκα αυτό το μέρος, πριν από χρόνια, όταν ακόμα ήμουν παντρεμένη. Είχα έρθει εδώ να κρυφτώ, να σκεφτώ, να αναπνεύσω. Τώρα είναι δικό μου. Ο Θανάσης μου φέρνει τον καφέ. Ελληνικό, όπως τον αγαπώ. Κάποιος σε περιμένει έξω. Κοιτάζω από το παράθυρο. Είναι ο Γιάννης. Τον Γιάννη τον γνώρισα πριν από 4 μήνες, σε ένα συνέδριο για φαρμακευτικές εταιρείες. Είναι καθηγητής βιοχημίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ήσυχος, ευγενικός, με έναν τρόπο να μιλάει που σε κάνει να νιώθεις ασφαλής. Όταν γνωριστήκαμε, δεν του είπα ότι ήμουν η CEO της Pharmacare. Απλά του είπα ότι δουλεύω στον φαρμακευτικό κλάδο. Πήρε 2 εβδομάδες για να το μάθει. Και όταν το έμαθε, το μόνο που είπε ήταν «Γιατί δεν μου το είπες? Ήθελα να δω αν θα με αγαπούσες χωρίς να το ξέρεις», του απάντησα. Χαμογέλασε. «Σε αγαπάω για ποια είσαι, όχι για αυτό που έχεις». Σηκώνομαι, βγαίνω έξω. Ο Γιάννης στέκεται εκεί με 2 φλιτζάνια καφέ από το περίπτερο. «Δεν ήξερα ότι είχες ήδη καφέ μέσα», λέει, κοιτάζοντας τα φλιτζάνια. «Ποτέ δεν είναι υπερβολικός ο καφές». Χαμογελώ. Περπατάμε προς τον κοντινό πάγκο. Καθόμαστε παρακολουθώντας την Αθήνα να ξυπνάει. «Έχεις ειδήσεις από τον πατέρα σου?» ρωτάει ήσυχα. Ο Γιάννης ξέρει τα πάντα. Του είπα όλη την ιστορία. Για τον Νίκο, το διαζύγιο, την αγωγή, τα πάντα. Και δεν έκρινε. Απλά άκουσε. «Ο Γιώργος είναι καλά», λέω. Μου στέλνει μήνυμα κάθε εβδομάδα. Μικρά πράγματα. Πώς πηγαίνει η υγεία του. Πώς είναι ο καιρός στη Γλυφάδα. Ποτέ δεν αναφέρει τον Νίκο. Και εσύ? Κι εγώ δεν ρωτάω. Σιωπή. Ο Γιάννης παίρνει το χέρι μου. Μια απλή τρυφερή χειρονομία που με κάνει να νιώθω αγαπημένη με τρόπο που δεν ένιωσα ποτέ πριν. «Το ξέρεις», λέει ήσυχα, «ότι είμαι περήφανος για σένα». «Για ποιο πράγμα?» «Για το πώς σηκώθηκες», λέει. «Για το πώς ξαναχτίζεις τη ζωή σου. Στους δικούς σου όρους». Ακουμπώ το κεφάλι μου στον ώμο του. Μερικές φορές ακόμα νιώθω φόβο. Από τι? Από το ότι θα κάνω το ίδιο λάθος ξανά. Ότι θα δώσω πολλά και θα πάρω λίγα. Ο Γιάννης γυρίζει. Με κοιτάζει στα μάτια. «Αλεξάνδρα, ξέρεις ποια είναι η διαφορά μεταξύ εμού και του Νίκου?» «Ποια?» «Εγώ θέλω να σε δω να πετάς. Όχι να σε κρατήσω στο έδαφος. Το απόγευμα γυρνάω στο καφενείο για να βοηθήσω το Θανάση με το κλείσιμο. Είναι κάτι που κάνω συχνά τώρα. Όχι επειδή χρειάζεται, αλλά επειδή μου αρέσει. Μου αρέσει η απλότητα, η φυσικότητα του να σκουπίζεις τραπέζια, να πλένεις φλιτζάνια». Ο Θανάσης με κοιτάζει περίεργα. «Κυρία Αλεξάνδρα, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι?» «Φυσικά. Γιατί αγοράσατε αυτό το μικρό καφενείο? Έχετε μια τεράστια εταιρεία. Θα μπορούσατε να αγοράσετε οτιδήποτε». Σταματώ. Κοιτάζω γύρω μου. Τους παλιούς τοίχους, τα ξύλινα τραπέζια, τη μυρωδιά του καφέ που έχει απορροφηθεί στα πάντα. «Γιατί αυτό το μέρος με θυμίζει ποια ήμουν πριν ξεχάσω», λέω ήσυχα. «Πριν γίνω αυτό που νόμιζα ότι έπρεπε να είμαι». Ο Θανάσης χαμογελάει. «Νομίζω ότι η παλιά κυρία, αυτή που το είχε πριν από εσάς, θα ήταν χαρούμενη που το αγοράσατε. Την ήξερες? Ήταν φίλη της γιαγιάς μου», λέει. «Η κυρία Ελένη. Έχασε τον σύζυγό της νωρίς, έτρεχε αυτό το μέρος μόνη της για 50 χρόνια. Πάντα έλεγε ότι αυτό το καφενείο της έδωσε λόγο να συνεχίσει. Κάτι στην ιστορία με συγκινεί. Πώς ήταν? Δυνατή», λέει ο Θανάσης. «Αλλά όχι σκληρή. Ξέρετε τη διαφορά?» «Ναι», λέω ήσυχα. «Νομίζω ότι ξέρω». Εκείνο το βράδυ κάθομαι στο διαμέρισμά μου, ένα μικρότερο τώρα, στο δεύτερο όροφο ενός παλιού κτηρίου, χωρίς θέα στην Ακρόπολη, αλλά με μπαλκόνι που βλέπει έναν μικρό κήπο. Μου αρέσει εδώ. Αισθάνομαι σαν άνθρωπος, όχι σαν CEO. Το κινητό μου χτυπάει. Μήνυμα από αριθμό που δεν έχω αποθηκεύσει, αλλά αναγνωρίζω. «Αλεξάνδρα, είμαι η Αναστασία».
Ξέρω ότι δεν έχουμε μιλήσει εδώ και μήνες, αλλά ήθελα να σου πω ότι ξαναέφτιαξα την επιχείρησή μου. Ο δικηγόρος που μου πρότεινες με βοήθησε να διασώσω τα πάντα. Θέλω να σε ευχαριστήσω. Για την προειδοποίηση, για τη βοήθεια, για όλα. Με έσωσες χωρίς καν να με ξέρεις. Χαμογελώ, απαντάω. Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσεις. Απλά φρόντισε τον εαυτό σου και τα παιδιά σου. Η απάντησή της έρχεται αμέσως. Πάντα. Και Αλεξάνδρα. Ο Νίκος και εγώ χωρίσαμε πριν από 2 μήνες. Νομίζω ότι επιτέλους βρήκε θεραπευτή που πραγματικά τον βοηθάει. Δεν τον δικαιολογώ. Αλλά νομίζω ότι υπάρχει ελπίδα για αυτόν. Κάποια μέρα. Κλείνω το τηλέφωνο. Και συνειδητοποιώ ότι δεν νιώθω τίποτα όταν ακούω το όνομά του. Ούτε θυμό, ούτε λύπη, ούτε νοσταλγία. Απλά ανδιαφορία. Και αυτό είναι η ελευθερία. 1 εβδομάδα αργότερα. Στέκομαι μπροστά από το νοσοκομείο Ερίκος Ντινάν. Δεν έχω έρθει εδώ και μήνες. Ο Γιώργος με κάλεσε χθες. Δεν ζήτησε τίποτα. Απλά είπε: «Θα μου έκανες την τιμή να έρθεις να με δεις». Ανεβαίνω στο δωμάτιο του. Διαφορετικό από την τελευταία φορά, μικρότερο. Είναι εκεί, κάθεται στο κρεβάτι, δείχνει αδύναμος αλλά με καθαρό βλέμμα. «Αλεξάνδρα», λέει, και το χαμόγελό του είναι αληθινό. «Ήρθες». Φυσικά και ήρθα. Κάθομαι στην καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι. Για μια στιγμή, κανείς δεν μιλάει. «Ο Νίκος δεν θα έρθει», λέει ο Γιώργος ήσυχα. «Του είπα να μην έρθει. Ήθελα να σε δω μόνος». «Πώς είσαι?» «Γέρος», γελάει. «Κουρασμένος». «Αλλά καλά». «Ο καρδιολόγος είπε». «Ο καρδιολόγος λέει πολλά πράγματα». Με διακόπτει απαλά. «Αλλά ξέρω το σώμα μου. Ξέρω πόσο χρόνο μου απομένει». Τα μάτια μου γεμίζουν δάκρυα. «Μην λες τέτοια πράγματα. Είναι η αλήθεια», λέει. «Και είμαι ειρήνη με αυτό. Αλλά πριν φύγω, ήθελα να σου πω κάτι». «Τι?» Παίρνει το χέρι μου, το δέρμα του λεπτό και ζεστό. «Ευχαριστώ». «Γιατί?» «Για όλα», ψιθυρίζει. «Για τη φροντίδα που μου έδωσες όλα αυτά τα χρόνια. Για την υπομονή που είχες με την οικογένειά μου. Για το πώς αγάπησες τον γιο μου όταν δεν το άξιζε. Γιώργο, και για το πώς έφυγες», συνεχίζει. «Για το πώς σταμάτησες να δίνεις όταν κανείς δεν έδινε πίσω. Αυτό ήταν θάρρος, Αλεξάνδρα. Πραγματικό θάρρος. Κλαίω τώρα. Αθόρυβα. Τα δάκρυα κυλούν στα μάγουλά μου. Υπόσχεσέ μου κάτι», λέει. «Οτιδήποτε. Μη σταματήσεις να πετάς», λέει. «Μη σταματήσεις να είσαι αυτή η εκπληκτική γυναίκα που είσαι. Και μη φοβάσαι να αγαπήσεις ξανά. Όχι όλοι οι άνδρες είναι σαν τον Νίκο. Το ξέρω», ψιθυρίζω. «Ήδη τον βρήκα», χαμογελάει. Ένα μεγάλο καμαρωτό χαμόγελο. «Τότε είμαι Ειρήνη». Βγαίνω από το νοσοκομείο 1 ώρα αργότερα. Ο Γιάννης με περιμένει έξω, ακουμπισμένος στο αυτοκίνητό του. «Πώς ήταν?» ρωτάει. «Καλά», λέω. «Ήταν καλά». Με αγκαλιάζει. Κι εγώ κλαίω στον ώμο του. Όχι από θλίψη, αλλά από κάτι πιο βαθύ. Από ευγνωμοσύνη που γνώρισα τον Γιώργο. Από ανακούφιση που επιτέλους έφυγα. Από ελπίδα για το τι έρχεται. «Θέλεις να πάμε σπίτι?» ψιθυρίζει. «Όχι», λέω, σκουπίζοντας τα μάτια μου. «Θέλω να πάμε στο καφενείο. Το βράδυ. Κάθομαι στο αγαπημένο μου τραπέζι στο καφενείο. Τώρα κλειστό. Μόνο τα μικρά φώτα αναμένα. Ο Γιάννης κάθεται απέναντί μου. Πίνουμε ελληνικό καφέ παρόλο που είναι 10 το βράδυ. «Ξέρεις τι μου είπε ο Γιώργος σήμερα?» λέω. «Τι?» «Μου είπε να μην σταματήσω να πετάω». Ο Γιάννης χαμογελάει. «Σοφός άνθρωπος». Κοιτάζω γύρω μου. Αυτό το μικρό καφενείο. Με την ιστορία του, τη ζεστασιά του, την απλότητά του. «Ξέρεις κάτι παράξενο?» λέω. Για χρόνια νόμιζα ότι η επιτυχία σήμαινε να έχω τα περισσότερα. Τη μεγαλύτερη εταιρεία, το καλύτερο διαμέρισμα, την τέλεια ζωή. Και τώρα νομίζω ότι η επιτυχία είναι να ξέρεις τι σε κάνει χαρούμενο και να έχεις το θάρρος να το επιδιώξεις. Ο Γιάννης παίρνει το χέρι μου πάνω από το τραπέζι και σε κάνει χαρούμενη αυτό. Κοιτάζω τα μάτια του, ειλικρινή, γεμάτα αγάπη, χωρίς κρυμμένες προθέσεις. «Ναι», λέω. «Πραγματικά ναι». Την επόμενη μέρα στέκομαι στο γραφείο μου στην Pharmacare. Όχι για να δουλέψω, αλλά για να πάρω κάτι που ξέχασα. Ανοίγω το σιρτάρι, παίρνω το γράμμα του Νίκου, αυτό που μου έστειλε μήνες πριν. Δεν το έχω ξαναδιαβάσει από τότε. Το ανοίγω τώρα. Διαβάζω τις λέξεις ξανά. «Εσύ δεν ήσουν το πρόβλημα. Ποτέ δεν ήσουν. Το πρόβλημα ήμουν πάντα εγώ. Και για πρώτη φορά τις πιστεύω. Όχι επειδή ο Νίκος τις είπε, αλλά επειδή επιτέλους το ξέρω μόνη μου». Διπλώνω το γράμμα, το βάζω πίσω στο σιρτάρι. Κάποια μέρα ίσως να το πετάξω. Αλλά όχι σήμερα. Σήμερα απλά το αφήνω να είναι. Ένα τμήμα του παρελθόντος που δεν με ελέγχει πια.
2 εβδομάδες αργότερα, παίρνω τηλέφωνο από τη Μαρία, τη γραμματέα μου. «Κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Νίκος Αντωνίου προσπαθεί να επικοινωνήσει μαζί σας». Το στομάχι μου σφίγγει. «Για ποιο λόγο?» Δεν είπε. Αλλά ακούγεται διαφορετικός. Σκέφτομαι για μία στιγμή. «Πες του ότι μπορεί να στείλει email. Εγώ θα αποφασίσω αν θα απαντήσω. Το email έρχεται την ίδια μέρα. Αλεξάνδρα, δεν ξέρω αν θα διαβάσεις αυτό. Δεν σε κατηγορώ αν δεν το κάνεις. Απλά ήθελα να σου πω ότι ο πατέρας μου πέθανε χθες το πρωί. Ειρηνικά, στον ύπνο του. Τα τελευταία του λόγια ήταν: «Πες στην Αλεξάνδρα ότι την αγαπούσα σαν κόρη μου. Δεν περιμένω να έρθεις στην κηδεία. Καταλαβαίνω αν δεν θέλεις. Απλά ήθελα να ξέρεις. Νίκος». Κλείνω το λάπτοπ, κάθομαι εκεί για ώρα. Ο Γιώργος έφυγε. Ο καλός, ευγενικός άνθρωπος που με αντιμετώπισε με σεβασμό όταν κανείς άλλος δεν το έκανε. Τα δάκρυα έρχονται, αργά, βαριά, γεμάτα πόνο. Πηγαίνω στην κηδεία. Όχι για τον Νίκο, όχι για την Κατίνα, αλλά για τον Γιώργο. Στέκομαι στο πίσω μέρος της εκκλησίας, φορώντας απλά μαύρα ρούχα. Η Κατίνα με βλέπει, κουνάει το κεφάλι της σε αναγνώριση. Ο Νίκος με βλέπει, αλλά δεν πλησιάζει. Μετά την τελετή, περιμένω μέχρι να φύγουν όλοι. Και μετά πλησιάζω τον τάφο. «Ευχαριστώ», ψιθυρίζω. «Για όλα. Για το πώς με έβλεπες. Για το πώς με αγάπησες. Για το πώς με έκανες να νιώθω αξία». Αφήνω ένα λευκό τριαντάφυλλο στον τάφο. Και φεύγω. Καθώς περπατώ μακριά, ακούω βήματα πίσω μου. «Αλεξάνδρα», γυρίζω. Είναι ο Νίκος. «Ευχαριστώ που ήρθες», λέει ήσυχα. «Δεν ήρθα για σένα». «Το ξέρω», κοιτάζει το έδαφος. «Ο πατέρας μου μιλούσε για σένα μέχρι το τέλος. Έλεγε ότι ήσουν η κόρη που πάντα ήθελε». Τα μάτια μου γεμίζουν δάκρυα. «Και αυτός ήταν ο πατέρας που πάντα ήθελα». Σιωπή. «Αλεξάνδρα», λέει ο Νίκος μετά από μια στιγμή. «Μπορώ να πω κάτι?» «Τι?» «Είμαι περήφανος για σένα», λέει. «Για το πώς ξαναχτίζεις τη ζωή σου. Για το πώς βρήκες την ευτυχία. Ακούω πράγματα. Για το καφενείο. Για το νέο σου σύντροφο. Και είμαι χαρούμενος για σένα». Τον κοιτάζω. Αυτόν τον άνθρωπο που κάποτε αγαπούσα. Που με πλήγωσε τόσο βαθιά. Που τελικά με ελευθέρωσε. «Σου εύχομαι το ίδιο, Νίκο», λέω ήσυχα. «Εύχομαι να βρεις την ειρήνη σου. Μακριά από μένα». Και φεύγω. Αυτή τη φορά δεν κοιτάζω πίσω. Εκείνο το βράδυ, κάθομαι με το Γιάννη στο μπαλκόνι του διαμερίσματός μου. Η Αθήνα απλώνεται κάτω μας. Φωτισμένη, ζωντανή, όμορφη. «Πώς ήταν?» ρωτάει ήσυχα. «Δύσκολο», λέω. «Αλλά απαραίτητο». Με αγκαλιάζει. Κι εγώ κλείνω τα μάτια μου. Ακούω τους χτύπους της καρδιάς του. «Ξέρεις κάτι?» λέω μετά από μια στιγμή. «Τι?» «Για 10 χρόνια νόμιζα ότι η αγάπη σήμαινε θυσία. Ότι έπρεπε να δώσω τα πάντα για να είμαι αξιαγάπητη. Και τώρα ξέρω ότι η αγάπη είναι ανταλλαγή», λέω. «Δεν είναι το ένα άτομο που δίνει και το άλλο που παίρνει. Είναι και τα δύο που δίνουν. Και τα δύο που λαμβάνουν. Και τα δύο που μεγαλώνουν». Ο Γιάννης με φυλάει. Απαλά. Τρυφερά. «Σε αγαπώ», ψιθυρίζει. «Κι εγώ σε αγαπώ», λέω. Και αυτή τη φορά όταν λέω αυτά τα λόγια, δεν νιώθω φόβο. Νιώθω ελπίδα. Μερικές εβδομάδες αργότερα, στέκομαι στο καφενείο. Το Ελένη το ονόμασα, προς τιμήν της γυναίκας που το διήθυνε για 50 χρόνια. Είναι πρωί Κυριακής. Τα τραπέζια είναι γεμάτα. Γείτονες, φίλοι, άγνωστοι που έγιναν συνήθεις πελάτες. Ο Θανάσης φτιάχνει καφέδες. Ο Γιάννης κάθεται στη γωνία διαβάζοντας εφημερίδα. Κι εγώ σκουπίζω τραπέζια, χαιρετώ πελάτες, γελάω. Και συνειδητοποιώ, αυτό είναι ευτυχία. Όχι η μεγάλη εταιρεία, όχι το ακριβό διαμέρισμα, όχι το τέλειο γάμος. Αλλά αυτή η στιγμή, αυτός ο απλός, όμορφος, κοινός χώρος, το κουδουνάκι της πόρτας χτυπάει. Κοιτάζω προς τα επάνω. Είναι μια νέα γυναίκα, 30 κάτι, με κουρασμένα μάτια και αποφασισμένο σαγόνι. Κάθεται στο τραπέζι δίπλα στο παράθυρο. Το ίδιο τραπέζι όπου καθόμουν πρώτη φορά. Πριν από χρόνια. Πλησιάζω. «Τι θα πάρεις?» «Ελληνικό καφέ», λέει. «Και ένα μέρος να ηρεμήσω». Χαμογελώ. «Αυτό μπορώ να το κανονίσω». Της φέρνω τον καφέ. Κάθομαι απέναντί της για μια στιγμή. «Είσαι εντάξει?» ρωτάω ήσυχα. Τα μάτια της γεμίζουν δάκρυα. «Μόλις άφησα το σύζυγό μου, ήταν δύσκολο. Ήταν το πιο δύσκολο πράγμα που έκανα ποτέ», ψιθυρίζει. «Αλλά ξέρω ότι ήταν σωστό». Παίρνω το χέρι της. Μια απλή χειρονομία αλληλεγγύης. «Θα είσαι καλά?» λέω. «Υπόσχομαι. Θέλει χρόνο. Αλλά θα το ξεπεράσεις. Και στην άλλη πλευρά θα βρεις τον εαυτό σου». «Πώς το ξέρεις?» Χαμογελώ. «Γιατί κάθισα σε αυτό ακριβώς το τραπέζι πριν από χρόνια.
Και ένιωσα ακριβώς όπως εσύ. Και κοίταξε με τώρα. Με κοιτάζει. Πραγματικά με κοιτάζει. Είσαι χαρούμενη, λέει, σαν να το συνειδητοποιεί. Ναι, λέω. Επιτέλους. Και καθώς στέκομαι, επιστρέφω στη δουλειά. Ακούω τη ζωή του καφενείου γύρω μου. Συνειδητοποιώ την αλήθεια που χρειάστηκε 10 χρόνια να μάθω. Η εκδίκηση δεν ήταν ποτέ να τον κάνω να υποφέρει. Ήταν να απελευθερωθώ και να είμαι επιτέλους, τελείως, αναμφισβήτητα χαρούμενη, χωρίς εκείνον. Χρειάστηκε 10 χρόνια για να μάθω ότι η αγάπη χωρίς σεβασμό είναι φυλακή με χρυσά κάγκελα. Κάθε φορά που αγνοούσα τα όρια μου επειδή φοβόμουν να χάσω κάποιον, στην πραγματικότητα έχανα λίγο από τον εαυτό μου. Η αληθινή αγάπη δεν σε κάνει να νιώθεις ένοχη για το ποια είσαι. Σε κάνει να νιώθεις ελεύθερη να γίνεις ακόμα περισσότερο ο εαυτός σου. Πόσες φορές μείναμε σε σχέσεις που μας άδειαζαν επειδή φοβόμασταν τη μοναξιά περισσότερο από την απώλεια του εαυτού μας. Αν αυτή η ιστορία σε συγκίνησε, αν σε έκανε να αναλογιστείς τις δικές σου επιλογές, μοιράσου την με κάποιον που χρειάζεται να την ακούσει. Κάνε εγγραφή στο κανάλι γιατί κάθε ιστορία εδώ είναι για ανθρώπους που βρήκαν το θάρρος να διεκδικήσουν την ελευθερία τους. Και ίσως η επόμενη να είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι να ακούσεις σήμερα.